και Χάπερ θα δώσουν το εναρκτήριο λάκτισμα, κάτι που γίνεται τώρα. Η μπάλα θα γυρίσει στον Πότσι, ο οποίος έστειλε την μπάλα στην περιοχή του Εθνικού. Αυτός που απομάκρυνε ήταν ο Ατάντα, κέρδισε όμως ο Ψιάνος. Έστειλε την μπάλα στον Μάρκου, η σέντρα στην περιοχή. Άφησε την μπάλα να περάσει ο Ντόπερ. Εδώ είναι ο Χατζηβασίλης, παίκτης ο οποίος αποκτήθηκε από την Ομόνοια και σήμερα θα αγωνιστεί στην αριστερή πλευρά της μεσαίας γραμμής του Εθνικού. Ο Ατάντα κρατάει την μπάλα, ψάχνει με μεγάλη μπαλιά τον Χατζηβασίλη, έγινε το φάουλ εκεί. Ένα φάουλ το οποίο θα εκτελέσει ο αρχηγός της ομάδος της Αγίας Νάπας. Παλιά μεγάλη, ο Τάλ εκεί κυρίαρχος στον αέρα, απομάκρυνε. Ο Εθνικός που προσπαθεί να κρατήσει μπάλα, ο Ντεμέλο, απομάκρυνε ο Ψιάνος, ο Πιντσέλη. Η μπάλα κατέληξε στον Έβερτον Μπεσέρα. Το πλάγιο είναι για τον Εθνικό με τον Μπεσέρα. Να στέλνει την μπάλα στον Στόλερ. Ζητάει ο Ντεμέλο από την άλλη πλευρά, ανεβαίνει και ο Ντόπερ. Η μπαλιά του όμως ήταν δυνατή. Το πλάγιο είναι για την Αγία Νάπα με τον Ρόχας, παίκτης που και αυτός ανήκει στο δυναμικό του Απόλλωνα. Εκτελέστηκε, έψαξε τον συμπαίκτη του και πέρσι στον Απόλλωνα, τον Χάπερ. Μπάλα που γύρισε από τον Αρέστη στον Μαρκόφσκι και από εκεί στον Ψιάνο και πάλι στον Αρέστη. Πιέζει ο Πιντσέλη, ο Αρέστη που πέρασε, έψαξε τον Χάπερ, κέρδισε ο Ατάντα. Τώρα για τον Ντεμέλο και από εκεί στον Ντόπερ. Στόλερ έστειλε την μπάλα στον Ατάντα, παίκτης που αποκτήθηκε από την Ομόνοια. Έβερτον, έμεινε ελεύθερος μάλλον καλύτερα από την Ομόνοια και τον απέκτησε ο Εθνικός Άχνας. Πιντσέλη, πιέζει ψηλά ο Αρέστη, μπαλιά μεγάλη από τον Πιντσέλη. Έψαξε τον Χατζηβασίλη, το πλάγιο από την παρέμβαση ψηλά από τον Μαρκόφσκι. Μαρκόφσκι ο οποίος έχει πάρει και το περιβραχιόνιο, τον είδαμε και νωρίτερα να εκτελεί το φάουλ, το οποίο είχε κερδίσει η Αγία Νάπα. Ο Πιντσέλη, ενώ ο Απόστολος Μακρύδης στον πάγκο, το Πιντσέλη είναι έτοιμος για να εκτελέσει το πλάγιο για τον Εθνικό. Δυνατά, θα στείλει την μπάλα στην περιοχή. Η μπάλα που προσπάθησε εκεί ο Ατάντα, υπήρξε φάουλ όμως πάνω στον Μαρκόφσκι. Ο Αθανασίου, ο Ελλαδίτης πορτιέρο, αυτός που θα εκτελέσει το φάουλ. Αθανασίου, ο οποίος φαίνεται ότι η μπάλα δεν είναι αρκούντως ικανοποιητικά φουσκωμένη, γι' αυτό την στέλνει εκτός για να έρθει μία άλλη. Τώρα θα δώσει συνέχεια στο παιχνίδι ο Αθανασίου εκτελώντας το φάουλ. Φάουλ που κέρδισε νωρίτερα ο Μαρκόφσκι. Αθανασίου έδωσε συνέχεια εκτελώντας το φάουλ. Ο Στόλερ με διπλή προσπάθεια προσπάθησε να κερδίσει, κράτησε όμως την μπάλα ο Μάρτσεφ. Δεν υπάρχει φάουλ. Το πλάγιο είναι για τον Εθνικό, σύμφωνα με την υπόδειξη του κυρίου Χριστοδούλου, ο οποίος ήταν πολύ κοντά στην φάση. Με τον Ντόπερ ξαναβλέπουμε την φάση εμείς με τον Μάρτσεφ να πέφτει στο έδαφος. Ο κύριος Χριστοδούλου ήταν κοντά, έδειξε να συνεχιστεί το παιχνίδι. Πάντως ο Μάρτσεφ φαίνεται να αντιμετωπίζει πρόβλημα. Αντρέα, έχουμε διανύσει τα 5 πρώτα λεπτά στην αναμέτρηση. Έτσι κάποια πρώτα στοιχεία από τον αγωνιστικό χώρο.
Πανίκο, αυτό που βγαίνει από τον αγωνιστικό χώρο νομίζω είναι ξεκάθαρο ότι είναι αναγνωριστικά αυτά τα πρώτα λεπτάκια από τις δύο ομάδες. Αυτό που ζητάει ο κύριος Ανδρονίκου είναι να πιέζουν πιο ψηλά οι ποδοσφαιριστές του. Από την πλευρά του ο κύριος Απόστολος Μακρύδης κάθεται στον πάγκο του αρκετά ικανοποιημένος από την παρουσία μέχρι στιγμής του Εθνικού. Το πλάγιο είναι για τον Εθνικό με τον Ντόπερ να στέλνει την μπάλα στον Κουντούλ και από εκεί για τον Ατάντα και τώρα στον Πιντσέλη. Πιντσέλη που πιέζεται από τον Αρέστη για τον Στόλερ. Ανέβηκε να πιέσει ο Πότσης. Η μπάλα που γύρισε ο Κουντούλ απομάκρυνε. Ψηλά ο Αντωνίου αυτός που απομάκρυνε την μπάλα. Ο Ντόπερ ψάχνει τον Χατσιβασίλη. Έκοψε ο Ρόχας. Τώρα για τον Μάρτσεφ. Το φάουλ από τον Ντόπερ. Πάνω στον Βούλγαρο, τον Μάρτσεφ. Αρχή και πάλι πρόβλημα με την μπάλα. Σύμφωνα με την υπόδειξη του Πότσι. Ο Ρόχας όμως θα δώσει συνέχεια εκτελώντας το φάουλ ψάχνοντας τον Μάρκου. Ο Τάλ κέρδισε το φάουλ εκεί από την προσπάθεια του Μάρκου να πάρει μπάλα. Εδώ ο Κώστας Μάρκου θα πρέπει να εκτελεστεί και πάλι. Το φάουλ για τον Εθνικό. Ο Κουντούλ στον Στόλερ και από εκεί στον Πιντσέλη και τώρα στον Τάλ και από εκεί στον Ατάντα. Οι δύο κεντρικοί αμυντικοί της Άχνας, του Εθνικού. Ο Μπεσέρα, το πλάγιο για την Αγία Νάπα, την φιλοξενούμενη ομάδα, με τον Ψιάνο να είναι αυτός που θα το εκτελέσει. Τον Ψιάνο τον γνωρίσαμε στην περσινή περίοδο με τα χρώματα της Νέας Σαλαμίνας. Ο Χάπερ δεν έκανε καλή επιστροφή στον Ψιάνο. Το πλάγιο είναι για τον Εθνικό που εκτελείται στα γρήγορα ο Πάρκερ. Κέρδισε νέο πλάγιο με τον Μπεσέρα να είναι έτοιμος να το εκτελέσει. Ο Εθνικός έστειλε την μπάλα στον Στόλερ. Πιέζει ο Χάπερ. Θα γυρίσει η μπάλα στον Τάλ. Ο Ρόχας απομάκρυνε την μπάλα, κερδίζοντας την εναέρια μονομαχία. Ο Πιντσέλη. Υπάρχει φάουλ εκεί από τον Ιταλό, τον Πότσι. Φάουλ που εκτελείται. Ντόπερ έστειλε την μπάλα και πάλι στον Πιντσέλη. Μπαλιά μεγάλη για τον Χατσιβασίλη, ο οποίος την προλαβαίνει μπροστά από τον Ψιάνο. Τώρα για τον Έβερτον Μπεσέρα. Η σέντρα είναι καλή. Η μπάλα θα περάσει όμως και θα απομακρύνει στην συνέχεια ο Σταθάκης. Ατάντα για τον Στόλερ και από εκεί στον Ντόπερ. Τώρα για τον Ντεμέλο. Στόλερ. Πιντσέλη που έχει περάσει στα άκρα. Πιντσέλη θα επιχειρήσει, τη σέντρα είναι καλή, ο Μαρκόφσκι απομακρύνει. Πιντσέλη κερδίζει το rebound. Το σουτ, την μπάλα έξω. Στην εξωτερική πλευρά το πρώτο σουτ στο 9 για τον Εθνικό με τον Πιντσέλη. Εδώ είναι ο Ντεμέλο. Ξανά το σουτ από τον Εντουάρτο Πιντσέλη, τον Βραζιλιάνο. Η μπάλα στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Αθανασίου που έπεσε. Μπάλα όμως που πέρασε έξω. Ο Αθανασίου δείχνει συνέχεια. Ο Χάπερ προσπάθησε για την κεφαλιά, ο Πιντσέλη κέρδισε. Ψηλά η μπάλα, ο Ντεμέλο θα την κατεβάσει. Ο Ντόπερ προσποιήθηκε, ελευθερώθηκε. Έστειλε την μπάλα στον Στόλερ και από εκεί στον Ατάντα. Τώρα για τον Μπεσέρα. Χατσιβασίλης, Μπεσέρα, να δούμε πολύ όμορφα την ενέργεια από τον Βάλτο, ο οποίος κάνει κίνηση κατά μέτωπο. Ο Βάλτο ψάχνει χώρο για το σουτ, θα επιχειρήσει πάσα για τον Ντεμέλο. Θα κάνει τη σέντρα στο δεύτερο δοκάρι ψάχνοντας τον Χατσιβασίλη. Το κόρνερ ή out, όχι κόρνερ, υποδεικνύει ο κύριος Χριστοδούλου. Τελευταίος που ακούμπησε την μπάλα ήταν ο Σταθάκης. Πάκερ, αυτός ο οποίος θα εκτελέσει το κόρνερ για τον Εθνικό.
Ο Πάκερ εκτελεί στο πρώτο δοκάρι, προσπάθησε ο Στόλερ, κόρνερ, δεύτερο από την παρέμβαση του Μάρκου. Και πάλι ο Πάκερ έτοιμος για την εκτέλεση του κόρνερ με πολύ κόσμο στην περιοχή του Αθανασίου. Πάκερ εκτελεί, κεφαλιά που πήγε να γίνει και ο Αθανασίου θα μαζέψει την μπάλα. Η μπάλα που έφτασε μάλλον τυχαία στα χέρια του Αθανασίου από την εκτέλεση κόρνερ. Ο Αθανασίου που είναι και πεσμένος στο έδαφος. Εδώ ξανά με το πέσιμο Ατάντα προσπάθησε εκεί, ακούμπησε την μπάλα και την έστειλε με πορεία προς το τέρμα. Ο Αθανασίου όμως την μάζεψε την μπάλα και ο Αθανασίου θα δώσει συνέχεια εκτελώντας το φάουλ, το οποίο κέρδισε ο ίδιος. Ο Στόλερ, ο Σταθάκης, η μπάλα θα καταλήξει στον Μάρτσεφ. Η κόντρα από τον Ντόπερ, ο Πιντσέλη κέρδισε την μπάλα για λογαριασμό του Εθνικού. Ο Πάκερ για τον Ντεμέλο, κράτησε την μπάλα, απομάκρυνε ο Σταθάκης σε ένα χώρο όμως που είναι μόνο ο Κουντούλ. Ο Νίκος Ανδρονίκου φωνάζει στους παίκτες του να βγουν εκτός της περιοχής, να ανέβουν. Ατάντα για τον Πιντσέλη, γύρισε η μπάλα στον Κουντούλ και από εκεί στον Γκόραν Τάλ. Τάλ ο οποίος ήρθε πέρσι στο Δασάκι και φαίνεται να ριζώνει για τα καλά. Γκόραν Τάλ στον Πάκερ, αυτός αμέσως για τον Ντόπερ και πάλι για τον Πάκερ, ο ηθήνων νους του Εθνικού. Ο Ντόπερ θα επιχειρήσει, τη σέντρα είναι καλή, πρόλαβε την τελευταία στιγμή ο Μαρκόφσκι και το κόρνερ για τον Εθνικό. Ο Ντεμέλο, ο οποίος δείχνει να είναι σε καλή διάθεση στον σημερινό αγώνα. Ο Ρόχας που πάει να πάρει θέση στο κέντρο της άμυνας. Ο Πιντσέλη, αυτός ο οποίος θα εκτελέσει το τρίτο κόρνερ για λογαριασμό του Εθνικού. Με πολύ φάλτσο στο πρώτο δοκάρι, κεφαλιά, η μπάλα έξω. Κεφαλιά που έγινε από τον Τάλ, ο οποίος σηκώθηκε μόνος του εκεί. Ο Αθανασίου που τα βάζει και με τους συμπαίκτες του. Ξανά η εκτέλεση του κόρνερ. Ο Γκόραν Τάλ μόνος του. Η κεφαλιά φεύγει έξω. Και η αντίδραση από τον πάγκο του Εθνικού με τον Απόστολο Μακρύδη να χειροκροτεί την προσπάθεια των παικτών της ομάδας του. Μάρτσεφ στην κεφαλιά. Στόλερ για τον Τάλ και πάλι για τον Στόλερ. Άνοιξε για τον Ντόπερ. Πρόλαβε και επέστρεψε την μπάλα στον Στόλερ. Μπαλιά μεγάλη, ψάχνοντας τον Ντεμέλο. Ο Ρόχας, υπάρχει φάουλ από τον Ντεμέλο, όχι, από τον Αντωνίου το φάουλ και όχι από τον Ντεμέλο. Φάουλ για τον Εθνικό σε ένα πολύ καλό σημείο. Να δούμε την φάση, ζητάει το λόγο ο Ανδρέας ο Παυλίδης, θα του δώσουμε σε δευτερόλεπτα τον λόγο. Να δούμε αυτή την φάση. Ο Πιντσέλη πίσω από την μπάλα για την εκτέλεση του φάουλ που έγινε από τον Αντωνίου στον Ντεμέλο. Λίγα μέτρα φόρα από τον Πιντσέλη. Θα το εκτελέσει, πάει για κατευθείαν ο Αθανασίου από μακρύνη. Ο Πιντσέλη που τρέχει να μαζέψει το rebound. Η παρέμβαση από τον Μάρτσεφ σε πλάγιο. Το πλάγιο θα το εκτελέσει δυνατά στην περιοχή ο Πιντσέλη. Έψαξε τον Τάλι, μπάλα που περνάει στην περιοχή, το σουτ και το 1-0. Το 1-0 για τον Εθνικό. Με τον Έβερτον Μπεσέρα να ανοίγει το σκορ στο 14. Ο Βραζιλιάνος ο οποίος πήρε την μπάλα από την εκτέλεση του πλαγίου, κοντρόλαρε την μπάλα και με δυνατό σουτ παραβίασε για πρώτη φορά την εστία του Αθανασίου, κάνοντας το 1-0. Ξανά η εκτέλεση του πλαγίου από τον Πιντσέλη. Η μπάλα θα φτάσει στον Μπεσέρα, αυτός αμέσως στο σουτ στην κλειστή γωνία του Αθανασίου. Το 1-0 για τον Εθνικό Άχνας.
και ο πανηγυρισμός. Ο Βάλτο ήταν αυτός που σκόραρε και όχι ο Everton. Μπεσέρα, ο Βάλτο λοιπόν, ο σκόρερ του τέρματος της Άκνας, με το οποίο η προσφυγική ομάδα παίρνει προβάδισμα στο σκορ. Είχε ζητήσει νωρίτερα τον λόγο ο Ανδρέας ο Παυλίδης. Να δούμε την φάση. Ο Μάρκου προσπάθησε, κερδίζει το φάουλ. Έλα Ανδρέα, σε ακούμε. Αυτό που θα έλεγα, Πανίκο, ο Εθνικός είχε αναλάβει εδώ και ώρα τα ηνία του παιχνιδιού. Ήταν απόλυτα ευχαριστημένος ο Απόστολος Μακρύδης, ενώ φώναζε συνεχώς ο Νίκος ο Ανδρονίκους στους ποδοσφαιριστές του να βγουν προς τα έξω. Δεν το έπραξαν και το πλήρωσε η ομάδα της Αγίας Νάπας. Ο Εθνικός πλέον προηγείται στο σκορ. 1-0 για τον Εθνικό. Από το 15 είναι μπροστά στο σκορ με τον γκολ του Βάλτο. Φάουλ τώρα για την Αγία Νάπα, με τον Μαρκόφσκι να έχει προωθηθεί, τον Αντωνίου να έχει ανέβει, τον Ρόχας το ίδιο. Το φάουλ. Κύριος Χριστοδούλου, ο οποίος σφυρίζει τώρα για την εκτέλεση του φάουλ. Ο Μάρτσεφ εκτέλεσε στο δεύτερο δοκάρι. Αυτός που απομάκρυνε ήταν ο Βάλτο. Σε κόρνερ την μπάλα. Ο σκόρερ, ο Βάλτο. Αυτός ο οποίος έδιωξε την μπάλα σε κόρνερ. Ο Μάρτσεφ, αυτός που πάει για να εκτελέσει το πρώτο κόρνερ για την Αγία Νάπα. Και ο Μαρκόφσκι και ο Αντωνίου στην περιοχή. Το πρώτο κόρνερ για την Αγία Νάπα, 3 έχει κερδίσει ο Εθνικός. Ο Μάρτσεφ λίγα μέτρα αφόρα για την εκτέλεση του κόρνερ. Λασαριστά για τον Αρέστη. Ο Ντεμέλο τον μαρκάρει. Προσπάθησε να κερδίσει. Μπάλα θα στηθεί στη γωνία της μικρής περιοχής του Κουντούλ. Ο οποίος έδωσε συνέχεια τροφοδοτώντας τον Ατάντα και αυτός τον Everton. Πιντσέλι και πάλι για τον Μπεσέρα. Τώρα για τον Ατάντα και αυτός για τον Στόλερ. Ο Εθνικός, ο οποίος πάει να δημιουργήσει ένα διαφορετικό στυλ από την περσινή περίοδο, με παιχνίδι κατοχής, με παιχνίδι κυκλοφορίας. Έχουν μπει στην ομάδα πολλοί Βραζιλιάνοι που βοηθάνε σε αυτό. Στόλερ, ο Χατζιβασίλης, ο Μάρτσεφ σε μια μεγάλη παλιά. Κερδίζει το φάουλ από τον Πιντσέλι, ο Μάρτσεφ. Εδώ είναι ο Εντουάρτο Πιντσέλι και το φάουλ που έγινε εδώ έπεσε με δύναμη πάνω στον Μάρτσεφ. Ο Πότσι, αυτός που εκτελεί το φάουλ ψάχνοντας τον Χάπερ. Η μπάλα πέρασε και από Χάπερ και από Τάλ. Κατέληξε πέραν της τελικής γραμμής. Εδώ είναι ο Χάπερ, ο Καναδός, τον οποίο γνωρίσαμε στην περσινή περίοδο τη φανέλα του Απόλλωνα. Ο Κουντούλ, αυτός που θα δώσει συνέχεια. Πλασαριστά για τον Ατάντα. Του δίνει στήριγμα ο Στόλερ. Προτίμησε και πάλι την πάσα στον Κουντούλ και πάλι στον Ατάντα. Μπεσέρα. Κάνει κίνηση ο Χατζιβασίλης και ο Πάκερ. Ο Μπεσέρα προτίμησε την πάσα στον Στόλερ και από εκεί στον Ντόπερ, τον Αυστριακό. Συμπατριώτες με τον Πάκερ. Ο Πιντσέλι γύρισε στον Κουντούλ και από εκεί στον Ατάντα. Στόλερ και πάλι Ατάντα για τον Χατζιβασίλη. Αυτός για τον Μπεσέρα. Μπεσέρα που πάει να περάσει, δεν υπάρχει φάουλ. Ο Μάρκου κερδίζει την μπάλα από την πάσα του Σταθάκη. Μάρκου, μπαλιά μεγάλη ψάχνοντας τον Μάρτσεφ. Ο Μάρτσεφ κερδίζει την κεφαλιά. Εκεί όμως είναι ο Ατάντα, ο οποίος θα στείλει την μπάλα στον Μπεσέρα. Το πλάγιο είναι για την Αγία Νάπα. Κύριος Χριστοδούλου, ο οποίος υπέδειξε την παράβαση. Ότι η μπάλα πέρασε την πλάγια γραμμή. Ο Ψιάνος, αυτός ο οποίος θα εκτελέσει το πλάγιο, ψάχνοντας και βρίσκοντας τον Μάρτσεφ. Προσπαθεί να βρει χώρο για την σέντρα. Δεν μπόρεσε να κάνει κάτι.
Κατοχή για τον Εθνικό με τον Κουντούλ. Ο Εθνικός, ο οποίος είναι μπροστά στο σκορ από το 15 με τον γκολ του Βάλτο. Ένας πολύ καλός center for, τουλάχιστον αυτά έλεγαν όσοι παρακολούθησαν τον Εθνικό Άχνας στα φιλικά παιχνίδια. Ο Απόστολος Μακρύδης ήθελε ένα γρήγορο γκολ, το πέτυχε η ομάδα του. Να δούμε τον Πάκερ τώρα. Ο Αντωνίου γύρισε την μπάλα στον Αθανασίου, ο οποίος και απομάκρυνε. Ο Βάλτο προσπάθησε να κοντρολάρει και τα κατάφερε την μπάλα. Με το χέρι όμως, σύμφωνα με την υπόδειξη του κυρίου Χριστοδούλου. Εκτελέστηκε στα γρήγορα από τον Σταθάκη. Τώρα για τον Μάρκου κάνει κίνηση ο Χάπερ. Ο Μάρκου πάει να περάσει τον Τάλ, τον πρόλαβε με τους τεράστιους διασκελισμούς του και με το τάκλινγκ παραχώρησε το κόρνερ. Κόρνερ το οποίο θα εκτελέσει αυτή τη φορά ο Χάπερ. Αφήνει για τον Βούλγαρο, τον Μάρτσεφ. Ο Μάρτσεφ εκτελεί στο πρώτο δοκάρι. Η μπάλα περνάει, κεφαλιά 1-1. Το γκολ 1-1 για την Αγία Νάπα, με τον Αντωνίου να είναι αυτός ο οποίος ισοφαρίζει σε 1-1 για την Αγία Νάπα. Κοιμήθηκε η άμυνα του Εθνικού Άχνας και αμαρκάριστος ο Αντωνίου με στριφτή κεφαλιά έστειλε την μπάλα στα δίχτυα, κάνοντας το 1-1 για την Αγία Νάπα. Βρέθηκε μόνος του και αμαρκάριστος. Κοιτάξτε εδώ, από τα μαρκαρίσματα η στριφτή κεφαλιά από τον Αντωνίου, κανένα περιθώριο αντίδρασης στον Κουντούλ, ξανά τον γκολ. Η μπάλα χτύπησε στο έδαφος, ο Αντωνίου την βρήκε εκεί που έπρεπε και την έστειλε στο αριστερό παραθυράκι του Κουντούλ, κάνοντας το 1-1. Πάμε κάτω στο γήπεδο, στον Αντρέα τον Παυλίδη. Έλα Αντρέα, σε ακούμε. Αντίδραση τώρα. Έτσι κόντρα στην ροή του παιχνιδιού. Η Αγία Νάπα από ένα στημένο έφερε το παιχνίδι στα ίσα. Έτσι ανησυχία τώρα στον Απόστολο Μακρύδη, στον πάγκο του Εθνικού, καθώς έπεσε κάπως η απόδοση. Μπαλιά τώρα προωθημένη για τον Χάπερ, γυρίζει για τον Μάρκου. Προσπαθούν στις αντεπιθέσεις της Αγίας Νάπας να χτυπήσουν με τους γρήγορους. Για να δούμε τον Αρέστη τώρα που πατάει την μπάλα. Αρέστη και πάλι σέντρα στην περιοχή. Ο Χάπερ μπερδεύτηκε. Αυτός που απομάκρυνε είναι ο Μπεσέρα. Ο Βάλτο θα κερδίσει ο Σταθάκης την μπάλα για την Αγία Νάπα. Ο Ψιάνος περνάει αμέσως για τον Μάρκου. Είναι έτοιμος αυτός για τη σέντρα. Την επιχειρεί χαμηλά, ο Μπεσέρα απομάκρυνε. Τώρα ο Πιντσέλη, ο οποίος θα βρει τον Χατσιβασίλη. Περιμένει και κάνει κίνηση ο Βάλτο. Χατσιβασίλη κρατάει την μπάλα. Τώρα για τον Στόλερ. Στόλερ για τον Βάλτο. Αυτός για τον Πάκερ. Περιμένει ο Χατσιβασίλης. Δεν υπάρχει offside. Δεν υπάρχει φάση. Το πλασέ του Χατσιβασίλη έφυγε έξω, αλλά έγκαιρα ο πρώτος βοηθός είχε υποδείξει, ο κύριος Χαραλάμπους είχε υποδείξει τον Χατσιβασίλη σε θέση offside. Ο Χατσιβασίλης που διαφωνεί με την υπόδειξη. Για να ξαναδούμε εδώ την φάση. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να βγάλουμε συμπέρασμα από αυτήν εδώ την οπτική γωνία που βλέπουμε. Υπάρχει τώρα ένα time out για να δροσιστούν οι ποδοσφαιριστές. Λοιπόν, πάμε κάτω στον Αντρέα τον Παυλίδη για την γνώμη του για αυτό το πρώτο 25 λεπτό το οποίο διανύσαμε. Έλα Αντρέα. Πανίκο, νομίζω έτσι η Αγία Νάπα μετά το 15ο λεπτό, όταν δέχθηκε τον γκολ, ανέβασε την απόδοσή της. Ο Εθνικός κάπου εφησύχασε. Ήρθε από ένα στημένο η ισοφάριση για την φιλοξενούμενη ομάδα. Αυτό που ζητάει ο κύριος Ανδρονίκου είναι να προσέξουν δεξιά πίσω στην άμυνα, καθώς ανεβάζει αρκετούς ποδοσφαιριστές από την αριστερή πτέρυγα ο Εθνικός και υπάρχουν κενά εκεί. Βγήκαν μια-δυο σέντρες και φωνάζει για να κλείσουν οι χώροι στο δεξί άκρο της άμυνας. Από την πλευρά του, ο Απόστολος Μακρύδης ζητάει συνεχώς να ανεβάσουν εκ νέου την απόδοσή τους, καθώς εφησύχασαν μετά το προβάδισμα στο σκόρι του Εθνικού Άχνας. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ ο αναπληρωτής πρόεδρος της Κυπριακής Ομοσπονδίας Ποδοσφαίρου, ο κύριος Γιώργος Κούμας, με τον εκπρόσωπο της Ανόρθωσης στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΚΟΠ, τον κύριο Μιχάλη Πεκρή, ήρθαν για να παρακολουθήσουν την αναμέτρηση.
του Εθνικού Άχνας με την Αγία Νάπα σε ένα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι, έτσι όπως εξελίσσονται τα δεδομένα. Ήδη στα πρώτα 24 λεπτά έχουμε 2 τέρματα. Ο Κουντούλ, αυτός που απομάκρυνε, ο Σταθάκης κέρδισε την κεφαλιά, ο Βάλτο προσπάθησε, Πάκερ, υπήρχε φάουλ, νομίζω ο κύριος Χριστοδούλου εδώ θα μπορούσε να αφήσει την φάση να εξελιχθεί. Ο Στόλερ στον Ντόπερ, κάνει κίνηση ο Ντεμέλο, του πέρασε την μπάλα, Ντεμέλο με τον Ρόχας να είναι μπροστά του, τον πέρασε πολύ εύκολα, ο Ντεμέλο θα κάνει και το γύρισμα, ο Αντωνίου πρόλαβε και απομάκρυνε την μπάλα, ο Βάλτο κρατάει για τον Μπεσέρα, ο οποίος επιχειρεί τη σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, δυνατή, ο Ρόχας προσπάθησε να απομακρύνει, ο Ντεμέλο κερδίζει και πάλι για τον Εθνικό, πέφτει, υπάρχει φάουλ, το έχει υποδείξει. Όχι, η μπάλα είναι στην γωνία της μικρής περιοχής. Αυτό υποδεικνύει ο κύριος Χριστοδούλου. Ο Αθανασίου που έδωσε συνέχεια. Ο Μπεσέρα αυτός που απομάκρυνε. Υπάρχει φάουλ εκεί τώρα πάνω στον Χατζιβασίλη από τον Μαρκόφσκι. Ένα φάουλ για τον Εθνικό. Εδώ η προηγούμενη φάση, νομίζω έχει δίκαιο και ο βοηθός αλλά και ο διαιτητής. Δεν έγινε κάτι το μεμπτό στην φάση. Ο Πιντσέλη πίσω από την μπάλα μαζί με τον Ντόπερ ήταν και τον Στόλερ, έφυγαν οι δύο, έμεινε μόνο ο Εντουάρτο Πιντσέλη για την εκτέλεση αυτού του φάουλ. Εντουάρτο Πιντσέλη, λίγα μέτρα φόρα εκτελεί, η μπάλα στην περιοχή, απομακρύνεται προσωρινά όμως. Ο Ρόχας θα κερδίσει, ο Πάκερ με τάκλιν κατάφερε να κάνει την μπάλα δική του για τον Ντόπερ και πάλι για τον Πάκερ, αυτός αμέσως για τον Τόπερ. Πρόλαβε όμως ο Χάπερ, ο Ρόχας απομάκρυνε ψάχνοντας τον Μάρκου. Ο Ατάντα αυτός που θα περάσει την μπάλα σε πλάγιο, ο λόγος στον Ανδρέα τον Παυλίδη. Αυτό που λέει ο Νίκος Ανδρονίκου συνεχώς πανίκος στους ποδοσφαιριστές του είναι να μην κλειστούν και να δώσουν πολύ χώρο στους ποδοσφαιριστές του Εθνικού, οι οποίοι μπορούν να γίνουν πάρα πολύ επικίνδυνοι. Μάλιστα. Ο Ρόχας στην εκτέλεση του πλαγίου ψάχνοντας τον Μάρτσεφ. Η μπάλα πέρασε από τον Ντόπερ. Μάρτσεφ κρατάει την κατοχή της μπάλας, πιεζόμενος πάντα από τον Ντόπερ, ο Βούλγαρος. Τώρα για τον Πότσι, τον Ιταλό, η σέντρα στην περιοχή, ο Τάλ, άσχημο το γύρισμα, η μπάλα θα περάσει κόρνερ. Ο Γκόραν Τάλ προσπάθησε να διώξει την μπάλα, την έστειλε όμως σε κόρνερ. Ο Μάρτσεφ, ενώ ο Κουντούλ στείνει τους αμυντικούς του. Ο Βούλγαρος έτοιμος για την εκτέλεση και αυτού του κόρνερ. Μάρτσεφ εκτελεί στην καρδιά της άμυνας, απομάκρυνε εκεί ο Ατάντα, το δυνατό σούτ από τον Αρέστη, πολύ μακριά η μπάλα, χωρίς να ανησυχήσει τον Κουντούλ εδώ, ο νεαρός διεθνής, ο Αρέστη. Ακόμη μια σπουδαία αναμέτρηση θα φέρει κοντά σας αύριο η Sita Vision. Κατοχή μπάλας 59% για τον Εθνικό Άχνας και 41% για την Αγία Νάπα, το είδαμε νωρίτερα. Ο Ντόπερ, λέγαμε λοιπόν για την αναμέτρηση αύριο από την Sita Vision, το παιχνίδι της Νέας Σαλαμίνας με την ΑΕΛ από το Αμόχωστος. Να δούμε τον Ντόπερ, θα επιχειρήσει τη σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, ο Ψιάνος θα απομακρύνει. Ο Πιντσέλη έρχεται να μαζέψει το rebound, ο Σταθάκης όμως να απομακρύνει. Ο Ατάντα για τον Μπεσέρα. Το παιχνίδι το οποίο επαναλαμβάνουμε έχει έναν πολύ καλό ρυθμό. Ο Μπεσέρα πάει να περάσει, το πλάγιο είναι για την Αγία Νάπα, σύμφωνα με την υπόδειξη του κυρίου Χριστοδούλου. Εδώ ο Κώστας ο Μάρκου ζήτησε μπάλα,
Ο Ατάντα όμως βγήκε πρώτος και απομάκρυνε. Αρέστη. Πάκερ θα κερδίσει για τον εθνικό. Τώρα για τον Στόλερ. Ο Ντόπερ έχει ανέβει και παίρνει μπάλα. Ο Ντόπερ για τον Ντεμέλο. Στόλερ πολύ όμορφα και έξυπνα για τον Ντόπερ. Θα επιχειρήσει τη σέντρα, είναι καλή στο δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά από τον Χατζιβασίλη. Στα χέρια όμως του Αθανασίου, ο οποίος αμέσως δίνει το βολέ ψάχνοντας τον Χάπερ. Ο Τάλ απομάκρυνε με το κεφάλι. Ο Ντεμέλο που την προλαβαίνει την μπάλα. Ξέφυγε πολύ έξυπνα από τον Πότσι. Τώρα για τον Ντόπερ, αυτός για τον Στόλερ. Ο εθνικός, επαναλαμβάνουμε, βάζει την μπάλα κάτω, κυκλοφορεί μπάλα και ανεβαίνει πότε από δεξιά και πότε από αριστερά. Ο Χατζιβασίλης τώρα τη σέντρα ψάχνοντας τον Ντεμέλο. Απομάκρυνε ο Μαρκόφσκι για τον Στόλερ. Δεν ήταν καλή πάσα, πρόλαβε όμως ο Ντόπερ. Γύρισε και πάλι στον Στόλερ. Αυτός ψάχνει τον Βάλτο στην πλάτη της αμήνας. Ο Βάλτο που κερδίζει, πέφτει και στο έδαφος ο κύριος Χριστοδούλου. Στέλνει την μπάλα στην γωνία για να εκτελεστεί κόρνερ για τον εθνικό. Εδώ είναι ο σκόρερ, ο Αντωνίου. Ξανά η προηγούμενη φάση με τον Βάλτο να πέφτει στο έδαφος. Ο κύριος Χριστοδούλου να στέλνει τον Πιντσέλη για να εκτελέσει κόρνερ για λογαριασμό του εθνικού. Πιντσέλη εκτελεί στο πρώτο δοκάρι, μπάλα πέρασε και νέο κόρνερ από την παρέμβαση του Ψιάνου. Κόρνερ με τον Πιντσέλη από την ίδια αγωνία. Ο Μάρκο απομάκρυνε. Ο Ντόπερ, ο Ατάντα για τον Πιντσέλη. Πρόλαβε ο Μάρκο και παραχώρησε το τρίτο κόρνερ στην σειρά. Από την ίδια γωνία. Πιντσέλη, είδαμε και λίγο τον Απόστολο Μακρύδη. Ο Αθανασίου δεν έκανε καλή έξοδο. Η μπάλα πέρασε πλάγιο για την Αγία Νάπα. Καθώς, όπως υποδεικνύει ο κύριος Χριστοδούλου, η μπάλα ακούμπησε τελευταία πάνω στην πλάτη, βλέπετε και εδώ, του Βάλτο. Είναι χαρακτηριστική η κίνηση. Ανδρέα Παυλίδη, σε ακούμε για μια εσωτερική κίνηση από πλευράς Νίκου Ανδρονίκου. Ο Νίκος Ανδρονίκου Μανίκου έτσι ακριβώς έδωσε οδηγίες στον Πότσι με τον Αρέστη να αλλάξουν θέση στην επόμενη φάση. Μάλιστα. Σταθάκης για τον Ρόχας. Άλλαξε παιχνίδι ψάχνοντας τον Χάπερ. Ο Ατάντα απομάκρυνε. Ο Μάρκου προσπάθησε να κοντρολάρει. Ο Πιντσέλη του κέρδισε την μπάλα χωρίς φάουλ. Ζητάει ο Βάλτο, τον έψαξε. Έκοψε όμως την μπαλιά. Ο Σταθάκης περνώντας την μπάλα σε πλάγιο. Ο Πιντσέλη για τον Πάκερ και αυτός για τον Μπεσέρα. Πάκερ. Στόλερ στον Γκόραν Τάλ. Πάκερ. Ντόπερ. Έκανε το λάθος ο Αρέστη. Αυτός που κέρδισε. Ψάχνει τώρα και τον Χάπερ. Η μπάλα όμως θα περάσει σε πλάγιο. Ο Ντόπερ θα το εκτελέσει. Έστειλε την μπάλα στον Εντουάρτο Πιντσέλη και από εκεί στον Έβερτον Μπεσέρα. Χατζιβασίλης τώρα για τον Πιντσέλη. Περιμένει ο Ντεμέλο από την δεξιά πλευρά. Είδε τον Μπεσέρα όμως και σε αυτόν πέρασε την μπάλα. Μπεσέρα κρατάει. Προσπαθεί να βρει χώρο να επιχειρήσει τη σέντρα. Η κόντρα πάνω στον Ψιάνο. Ο Μπεσέρα έστειλε την μπάλα στον Πιντσέλη. Και από εκεί στον Στόλερ. Και τώρα για τον Γκόραν Τάλ, ο οποίος έχει πολύ χώρο να ανέβει. Προτιμάει την πάσα όμως στον Ντεμέλο. Στόλερ. Ο Ντόπερ έχει ανέβει και περιμένει και υποδέχεται την μπάλα τώρα. Με τον Ρόχας να είναι μπροστά του. Στόλερ, η πάσα στην πλάτη για τον Πάκερ. Ο Πάκερ στην περιοχή προσπάθησε να τρυπήσει την άμυνα. Το σούτ από τον Πιντσέλη. Κόντραρε η μπάλα στον Σταθάκη. Ο εθνικός που κερδίζει και πάλι όμως με τον Στόλερ να περνάει στον Ντόπερ. Η σέντρα στην περιοχή. Ο Αντωνίου θα κερδίσει και θα απομακρύνει την μπάλα. Ο Στόλερ όμως έρχεται και πάλι για λογαριασμό του Εθνικού Άχνας. Ο Πιντσέλη προσπαθεί να ελευθερωθεί. Έψαξε μάλλον τον Ντεμέλο. Ο Ψιάνος που κέρδισε, ο Βάλτο.
Γύρισε την μπάλα στον Μπεσέρα. Ο Εθνικός, ο οποίος έχει κυριαρχήσει σε αυτά τα 35 λεπτά που έχουμε διανύσει. Η Αγία Νάπα, η οποία έχει οχυρωθεί στο δικό της μισό. Ο Εθνικός με πολύ καλή κυκλοφορία, όπως εδώ με τον Πιντσέλη να βρίσκει τον Βάλτο, ο οποίος έχει περάσει στα πλάγια και προσπάθησε να ξεφύγει. Ο Ψιάνος παραχώρησε το πλάγιο. Μπεσέρα, έτοιμος για την σέντρα, την επιχειρεί, είναι καλή. Ο Πάκερ, η μπάλα πέρασε όμως. Να δούμε τον Ντόπερ, θα επιχειρήσει το σούτ, η μπάλα όμως πολύ μακριά από την εστία του Αθανασίου, χωρίς να απειλήσει τον Ελλαδίτη τερματοφύλακα της Αγίας Νάπας. Ανδρέα Παυλίδη, σε ακούμε. Οδηγίες του Απόστολου Μακρύδη, Πανίκο, προς τον Στόλερ να μένει πιο πίσω για να προσέξει την αντεπίθεση, καθώς έχουν δώσει χώρο από πλευράς Αγίας Νάπας, ούτως ώστε να χτυπήσουν με την ταχύτητα τους στην αντεπίθεση. Μίλησε μάλλον και με τον Πιντσέλη και με τον Στόλερ. Ήταν χαρακτηριστικά και εδώ ο Νίκος Ανδρονίκου. Στον δικό του τον πάγκο δίνει τις δικές του οδηγίες για να κρατήσει η ομάδα του. Αυτό το 1-1. Ο Χατζηβασίλης κοντρόλαρε την μπάλα και με κίνηση ωραία ελευθερώθηκε. Στόλερ. Αλλαγή παιχνιδιού ψάχνοντας τον Πάκερ, συχνά πυκνά. Η μεσαία γραμμή του Εθνικού Άχνας αλλάζει συνεχώς θέσεις. Στόλερ, Πιντσέλη, δεν ήταν καλό το κοντρόλ του, το πλάγιο για την Αγία Νάπα, σύμφωνα με την υπόδειξη του κυρίου Χαραλάμπους. Εδώ είναι ο Χάπερ, Καναδός, η αιχμή ουσιαστικά του δόρατος για την Αγία Νάπα. Ο Ρόχας, ο οποίος κερδίζει χρόνο. Θέλεσε το πλάγιο. Ο Ντόπερ αυτός που απομάκρυνε. Ο Σταθάκης. Μάρτσεφ. Αρέστη, ψάχνει τον Μάρκου. Δεν έχει εύκολο έργο εκεί ανάμεσα σε δύο πανύψηλους, όπως είναι ο Μπεσέρα και ο Ατάντα. Κουντούλ. Στόλερ στον Πιντσέλη. Και από εκεί η μπάλα στον Μπεσέρα. Χατζηβασίλης προσπαθεί να ξεφύγει εκεί από τον Μαρκόφσκι. Ο Ψιανός, έχει γίνει φάουλ από τον κεντρικό αμυντικό της Αγίας Νάπας. Εδώ ο νεαρός ο Χατζηβασίλης έμεινε ελεύθερος και αποκτήθηκε το καλοκαίρι. Ξανά η κίνηση με τον Μαρκόφσκι να σπρώχνει παρατεταμένα τον νεαρό και δικαίως να κερδίζει το φάουλ. Ο Πιντσέλη στην εκτέλεση και αυτής της στημένης μπάλας για τον Εθνικό. Πολυκοσμία στην περιοχή του Αθανασίου. Καλά εκτελεσμένο, απομάκρυνε όμως ο Μάρτσεφ. Να δούμε τον Ντόπερ στο σουτ, κόντραρε η μπάλα στο κεφάλι του Μαρκόφσκι και κατέληξε κόρνερ και πάλι με τον Πιντσέλη. Πιντσέλη, ο Αθανασίου αυτή τη φορά όμως μάζεψε εύκολα την μπάλα και χωρίς προβλήματα. Ο Νίκος Ανδρονίκου που φώναζε να σταλεί μέσα η μπάλα. Ο Πάκερ κέρδισε και έστειλε την μπάλα στον Πιντσέλη και αυτός αμέσως ψάχνει τον Βάλτο που είναι πολύ γρήγορος και έχει δημιουργήσει πολλά προβλήματα. Βάλτο περνάει στην περιοχή, πέφτει τώρα εκεί που έπεσε, νομίζω ότι δεν υπήρχε κάτι. Κύριος Χριστοδούλου, ο οποίος άφησε το παιχνίδι να εξελιχθεί. Ο Βάλτο θα μπορούσε να κάνει νωρίτερα την προσπάθειά του. Ρόχας, ο Ντόπερ κέρδισε την μπάλα. Και πάλι για τον Βάλτο, Πιντσέλη, ο Εθνικός που ανεβαίνει. Να δούμε τον Βάλτο και πάλι η σέντρα στην εξωτερική πλευρά των δικτύων όμως. Εδώ η προηγούμενη προσπάθεια με τον Βάλτο να πιέζεται από τον Αντωνίου. Δεν υπάρχει κάτι και εδώ το τάκλιν. Ο Βάλτο ουσιαστικά χάνει την ισορροπία του και πέφτει.
Εδώ δεν υπάρχει κάτι. Ξανά η προσπάθεια από τον Βάλτο να γυρίσει την μπάλα. Δεν τα κατάφερε. Σταθάκης απομακρύνει, ο Χάπερ κοντρολάρε, ο Στόλερ και στη συνέχεια ο Αρέστη θα κερδίσει για την Αγία Νάπα. Ψάχνει τον Μάρτσεφ που έκανε κίνηση, ο Χάπερ δεν έκανε καλό κοντρόλ, ο Πάκερ κέρδισε την μπάλα και αμέσως την έστειλε στον Στόλερ, αυτός για τον Βάλτο και πάλι για τον Στόλερ κάνει κίνηση, ο Ντεμέλο τον είδε, ο Ντεμέλο περνάει στην περιοχή έτοιμος για το σουτ, προσποιείται, ελευθερώνει τον Ντεμέλο, γκολ! 2-1, υπέροχη προσπάθεια από τον Ντεμέλο, ο οποίος άδειασε και τον Ρόχας αλλά και τον Αντωνίου και με ένα αριστερό πλασέ έστειλε την μπάλα στην αριστερή πλευρά κάνοντας το 2-1 για τον Εθνικό. Είπαμε, ο Ντεμέλο είναι σε φοβερά κέφια, ένας από τους παίκτες που έχει ξεχωρίσει. Ο Ντεμέλο, ο οποίος πραγματικά όποιον βρήκε μπροστά του τον πέρασε η παλιά εδώ. Ο Ντεμέλο έρχεται από πίσω, κοιτάξτε την προσποίηση που κάνει, ελευθερώνεται και με το αριστερό πλασέ τελειώνει τη φάση στην απέναντι γωνία κάνοντας το 2-1 στο 41 για τον Εθνικό Άχνας. Ο Ντεμέλο, ο οποίος άφησε στήλη άλατο στον Αθανασίου κάνοντας το 2-1. Ο Ήψον Ντεμέλο, όπως είναι το πλήρες του όνομα. Τώρα είδατε και το Περέιρα στην κάρτα, είναι Ήψον Περέιρα Ντεμέλο. Αυτά έχουν οι Βραζιλιάνοι, οι Πορτογάλοι με τα πολλά ονόματα. Πάντως ο Ντεμέλο, επαναλαμβάνουμε, ένας από τους ποδοσφαιριστές που έχουν ξεχωρίσει σε αυτά τα 42 πρώτα λεπτά. Ο Χάπερ, ο οποίος κερδίζει και πάει να βγει στην αντεπίθεση τώρα η Αγία Νάπα. Να δούμε τον Μάρτσεφ, ο οποίος περνάει στην περιοχή με τον Γκόρανταλ να τον επιτηρεί. Ο Μάρτσεφ θα κάνει τη σέντρα, η κεφαλιά που έγινε από τον Μάρκου, η μπάλα πέρασε έξω. Να που και πάλι σε μια ξαφνική αντεπίθεση, ο Αρέστη ήτανε, όχι ο Μάρκου, σωστά είπα. Εδώ ο Μάρτσεφ προσποιήθηκε, έκανε τη σέντρα, ο Μάρκου στην κεφαλιά έστειλε την μπάλα έξω. Ο Ανδρέας ο Παυλίδης ζητάει τον λόγο, σε ακούμε Ανδρέα. Πανίκο, λίγο πριν την επίτευξη του γκολ από τον Εθνικό, ζήτησε έντονα να αλλάξει ο Ρόχας με τον Ψιάνο θέση στα δύο άκρα της άμυνας από πλευράς Αγίας Νάπας. Δεν έγινε και αμέσως δέχτηκε τον γκολ η ομάδα της Αγίας Νάπας, γι' αυτό ήταν και τόσο έντονος ο Νίκος Ανδρονίκου. Είναι πάντως γεγονός ότι ο Ρόχας είχε πάρα πολλά προβλήματα σε αυτό το πρώτο ημίχρονο, σε αυτό το πρώτο διάστημα που έχουμε διανύσει από τον Ντεμέλο, ο οποίος πραγματικά τον έκανε ό,τι ήθελε. Ο Αθανασίου απομακρύνει, ο Μπεσέρα έδιωξε με το κεφάλι, ο Χατζιβασίλης κρατάει την μπάλα. Βρήκε τον Πιντσέλη, ένας, επαναλαμβάνουμε, πολύ διαφορετικός Εθνικός Άχνας που παίζει ελκυστικό ποδόσφαιρο. Γκόρανταλ, Πιντσέλη, περιμένει ο Ντεμέλο. Ο Ψιάνος απομάκρυνε με το κεφάλι. Ο Αρέστη που προσπαθεί να κερδίσει την μπάλα. Ο Ντόπερ θα διώξει την μπάλα σε πλάγιο. Ο Ρόχας, ένας πανύψηλος αμυντικός, αντιμετώπισε πολλά προβλήματα με τον Ντεμέλο που έχει χαμηλό κέντρο βάρους. Δεν μπορούσε στους ελιγμούς που έκανε ο Ντεμέλο να τον ακολουθήσει. Ο Μάρτσεφ, αυτός που κέρδισε την μπάλα, έτοιμος για την σέντρα, την επιχειρεί. Ο Κουντούλ κάνει το λάθος, προλαβαίνει ο Ατάντα και παραχωρεί το κόρνερ. Προσπάθησε να κάνει την προβολή ο Χάπερ, δεν πρόλαβε όμως. Αυτός που έδιωξε την μπάλα σε κόρνερ ήταν ο Ατάντα. Κόρνερ τώρα που θα πάει να το εκτελέσει ο Χάπερ. Ξανά η σέντρα από τον Μάρτσεφ. Ο Κουντούλ κάνει το λάθος. Ο Ατάντα όμως καιροφυλακτεί και διώχνει την μπάλα σε κόρνερ προλαβαίνοντας τον Χάπερ. Φάουλ που κερδίζει ο Βάλτο, ο σκόρερ του πρώτου τέρματος της Άχνας. Έλα Ανδρέα, σε ακούμε. Χρόνος καθυστερήσεων. Θα είναι 2 λεπτά, Πανίκο. Μάλιστα, 2 λεπτά η χρόνη των καθυστερήσεων. Ο
Στόλερ έστειλε την μπάλα στον Πιντσέλη. Άλλαξε με τον Μπεσέρα και πάλι ο Πιντσέλη. Στόλερ, Πιντσέλη για τον Γκόραν Τάλ. Στόλερ, ο Ψιάνος έδιωξε. Ο Ντόπερ έβαλε εκεί το πόδι του και έστειλε την μπάλα στον Γκόραν Τάλ. Απομακρύνει, ψάχνοντας τον Χατζηβασίλη στην πλάτη της άμυνας. Ο Αντωνίου θα κερδίσει. Ο Χατζηβασίλης όμως κυνήγησε και κέρδισε την μπάλα. Ο Αντωνίου με δεύτερη προσπάθεια. Ο Ψιάνος θα απομακρύνει. Εκεί όμως όπου ο ο Μπεσέρα κέρδισε. Σταθάκης, πρόλαβε ο Βάλτο, Στόλερ. Τώρα για τον Βάλτο, ο οποίος έχει περάσει μακριά από την περιοχή. Ένα σουτ πολύ καλό. Ο Αθανασίου όμως απογειώθηκε και έδιωξε την μπάλα σε κόρνερ. Προσπάθησε να ευνηδιάσει ο Βάλτο από πολύ μακριά. Βρήκε το χώρο με αυτό το ευθύβολο σουτ. Έστειλε την μπάλα στο παραθυράκι. Ο Αθανασίου όμως απογειώθηκε και απομάκρυνε σε κόρνερ. Ο Πιντσέλη στην εκτέλεση του κόρνερ για τον Εθνικό. Στην τελευταία ίσως επιθετική προσπάθεια για την ομάδα της Άχνας. Η μπάλα που περνάει. Ο Μάρκουα κερδίζει και προσπαθεί τώρα να βγει η Αγία Νάπα στην επίθεση. Ο Μάρτσεφ, μπαλιά για τον Χάπερ. Ο Ντόπερ θα γυρίσει την μπάλα στον Κουντούλ. Ο Ντόπερ που δίνει πολλές βοήθειες και επιθετικά αλλά και αμυντικά. Και ο Κουντούλ θα τον τροφοδοτήσει με τα χέρια. Ντόπερ για τον Στόλερ. Άλλαξαν Ντόπερ και Στόλερ την μπάλα. Την έστειλαν στον Τάντα. Ο Μπεσέρα. Έστειλε την μπάλα στον Βάλτο. Στον Ντεμέλο μάλλον. Και αυτό είναι το τελευταίο σφύριγμα από τον Αντώνη τον Χριστοδούλου. Ο Εθνικός, ο οποίος προηγείται με 2-1 με τα γκολ του Βάλτο και του Ντεμέλο. Είχε ισοφαρίσει προσωρινά η Αγία Νάπα με το γκολ του Αντωνίου. Ο Εθνικός Άχνας, ο οποίος έχει κάνει μια πολύ καλή εμφάνιση στο πρώτο 45 λεπτό. Πάμε να θυμηθούμε και πάλι τα τέρματα. Εδώ ο Βάλτο με αυτό το βολέ κερδίζει στην κλειστή γωνία τον Αθανασίου. Κάνει το 1-0. Ο Βάλτο ανοίγει λογαριασμό στο πρωτάθλημα. Εδώ η κεφαλιά από τον Αντωνίου στο παραθυράκι του Μπρούνα Κουντούλ. Κανένα περιθώριο αντίδρασης. Ο Αντωνίου που προωθήθηκε και κέρδισε τον Κουντούλ. Εδώ είναι το 2-1 με τον Ντεμέλο. Κοιτάξτε, κερδίζει την μπάλα με το δεξί και με το αριστερό το πλασέ αφήνει στήλη άλατο στον Αθανασίου, κάνοντας το 2-1. Ο Εθνικός Άχνας με αυτό το γκολ προηγείται, πάει στα αποδυτήρια με 2-1. 6 τελικές προσπάθειες, οι 4 στο στόχο για τον Εθνικό Άχνας, 2 για την Αγία Νάπα, 1 στο στόχο. Τα στατιστικά, 8-4 τα κόρνερ, 6-7 τα φάουλ, κατοχή μπάλας 65% για τον Εθνικό Άχνας, 35 για την Αγία Νάπα. Πάμε διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε.
ειδικά το δεύτερο ήταν ένα εκπληκτικό τέρμα. Ο Εθνικός, ο οποίος έχει κάνει μια πολύ καλή εμφάνιση στο πρώτο 45 λεπτό. Από την άλλη, η ομάδα της Αγίας Νάπας, ενώ θα ξαναδούμε τα γκολ, εδώ είναι το πρώτο με τον Βάλτο, ο οποίος κερδίζει τον Αθανασίου στην κλειστή γωνία. Η Αγία Νάπα από την άλλη αρκέστηκε σε ξαφνικές αντεπιθέσεις, είναι όμως πολύ επικίνδυνες και αυτές οι αντεπιθέσεις. Οι αντεπιθέσεις οι οποίες θα μπορούσαν να φέρουν ακόμη πιθανόν ένα τέρμα στην Αγία Νάπα. Εδώ είναι η κεφαλιά από τον Αντωνίου, το γκολ της ισοφάρισης για την Αγία Νάπα. Και η επόμενη φάση που θα δούμε είναι το γκολ του εκπληκτικό από τον Ντεμέλο. Κοιτάξτε, με το δεξί παίρνει την μπάλα και με το αριστερό πλασάρει, κάνοντας το 2-1 για την γηπεδούχο ομάδα σε ένα σημείο που έστειλε την μπάλα ο Ντεμέλο, που δεν μπορούσε να αντιδράσει καθόλου ο Αθανασίου, ο τερματοφύλακας της Αγίας Νάπας. Οι δύο ομάδες που έχουν επιστρέψει στον αγωνιστικό χώρο. Θα περιμένουμε σε πολύ λίγο τον Ανδρέα τον Παυλίδη να μας ενημερώσει για το αν και εφόσον υπάρχουν αλλαγές από τις δύο ομάδες στο παιχνίδι. Από ό,τι όμως μπορώ να δω έτσι με μια γρήγορη ματιά, τουλάχιστον από πλευράς του Εθνικού Άχνας δεν υπάρχει, ούτε και από πλευράς της Αγίας Νάπας υπάρχει κάποια αλλαγή. Με τις ενδεκάδες που ξεκίνησαν το πρώτο ημίχρονο το παιχνίδι θα συνεχίσουν Απόστολος Μακρύδης και Νίκος Ανδρονίκου τον αγώνα, περιμένοντας το διαιτητικό τρίο να περάσει και αυτό στον αγωνιστικό χώρο. Πάμε μια βόλτα κάτω στον αγωνιστικό χώρο στον Ανδρέα τον Παυλίδη. Ανδρέα, είπαμε, δεν υπάρχουν αλλαγές. Οι ποδοσφαιριστές που ξεκίνησαν συνεχίζουν τον αγώνα. Οι δύο προπονητές βρίσκονται στους πάγκους, έδωσαν κάποιες έτσι οδηγίες της τελευταίας στιγμής στους ποδοσφαιριστές. Έτσι ακριβώς, Πανίκο, καμία αλλαγή από τους δύο πάγκους. Έτσι, οι τελευταίες οδηγίες από Απόστολο Μακρύδη και Νίκο Ανδρονίκου εν ώψη δευτέρου ημιχρόνου, για να μπορέσουν οι ομάδες τους να διεκδικήσουν κάτι καλύτερο στο παιχνίδι. Μάλιστα. Η διαιτητική ομάδα έχει περάσει στον αγωνιστικό χώρο και είναι έτοιμο το δεύτερο ημίχρονο να ξεκινήσει. Με τον Εθνικό να είναι στην σέντρα, με τον Βάλτο και τον Πάκερ. Βάλτο και Πάκερ έτοιμοι για το εναρκτήριο λάκτισμα του δευτέρου ημιχρόνου. Έστειλαν την μπάλα στον Πιντσέλη και από εκεί στον Ντόπερ και τώρα για τον Στόλερ. Και πάλι για τον Εντουάρτο Πιντσέλη. Μαζί με τον Στόλερ συνθέτουν ένα πολύ καλό δίδυμο αμυντικών χαφ. Ο Πιντσέλη έψαξε για τον Χατσιβασίλη. Ο Χατσιβασίλης προσπάθησε να προλάβει, δεν τα κατάφερε την μπάλα. Χατσιβασίλης, ο οποίος και αυτός έχει κάνει μια πολύ καλή εμφάνιση στο πρώτο 45 λεπτό, όπως και το σύνολο των παικτών της γηπεδούχου ομάδος. Είναι ο Αθανασίου αυτός που δίνει συνέχεια με το βολέ. Ο Πιντσέλη κοντρόλαρε την μπάλα, πρόλαβε ο Ρόχας. Πιντσέλη, Ρόχας, τώρα για τον Μάρκου. Το μαρκάρισμα από τον Μπεσέρα, το φάουλ για την Αγία Νάπα. Εδώ και πάλι το μαρκάρισμα από τον Everton Μπεσέρα. Everton είναι το μικρό του όνομα, ένα από τα πολλά του ονόματα. Αυτός είναι ο Μάρτσεφ μπροστά από τον Γκόραν Τάλ. Επιχειρεί το σούτ, την μπάλα έξω. Ο Μάρτσεφ, ο οποίος βρήκε λίγο χώρο και επιχείρησε αμέσως το δυνατό σούτ. Η μπάλα πέρασε πάνω από την εστία του Μπούνα Κουντούλ εδώ. Κοιτάξτε τον Μάρτσεφ, τον άφησε ο Γκόραν Τάλ, επιχείρησε το σούτ. Η μπάλα έφυγε πάνω από την εστία του Κουντούλ. Η πρώτη επικίνδυνη επίσκεψη της Αγίας Νάπας προς την εστία του Κουντούλ.
ο οποίος δίνει συνέχεια με το βολέ. Κέρδισαν οι της Αγίας Νάπας με τον Μάρκου. Μπάλα επιστρέφει στον Μαρκόφσκι και από εκεί στον Αθανασίου. Ο Πάκερ ανέβηκε για να πιέσει. Αντωνίου έψαξε τον Μάρτσεφ. Ψιανός, Αρέστη, κρατάει την μπάλα. Σταθάκης. Υπήρξε φάουλ εκεί από τον Πιντσέλη. Ο Αρέστη έστειλε την μπάλα στον Μαρκόφσκι. Μαρκόφσκι για τον Ρόχας. Πιέζει ο Χατζηβασίλης, ο Ρόχας αναγκάζεται να επιστρέψει την μπάλα στον Αθανασίου. Και από εκεί στον Σταθάκη. Περιμένει ο Πότσι. Προτιμάει την σίγουρη λύση στον Μαρκόφσκι. Κόντρα από τον Πάκερ. Το πλάγιο είναι για την Αγία Νάπα. Με τον Ρόχας, εδώ είναι ο Πάκερ. Ο Αυστριακός, ο οποίος ίσως είναι το μεγαλύτερο όνομα που ήρθε στην φετινή χρονιά για τον εθνικό στη μεταγραφική περίοδο. Ρόχας, έψαξε τον Χάπερ, έκοψε ο Χατζηβασίλης. Βάλτο, ο Πιντσέλη κρατάει την μπάλα παρά την πίεση, θα την χάσει όμως ο Πότσι, ο Ιταλός. Τώρα για τον Χάπερ, ο Ιταλός θα κάνει και την σέντρα σε ένα χώρο όμως που ο Κουντούλ δείχνει να ελέγχει την μπάλα. Θα στηθεί στην γωνία της μικρής περιοχής σύμφωνα με την υπόδειξη του κυρίου Χριστοδούλου. Ο Μάρτσεφ που έμεινε πεσμένος στο έδαφος και πάει κοντά του ο κύριος Χριστοδούλου εδώ. Κουντούλ και Μάρτσεφ. Μάρτσεφ που έμεινε στο έδαφος. Για να δούμε εδώ. Τον πάτησε χαμηλά, αλλά η μπάλα είχε περάσει εκτός. Βάλτο κρατάει την μπάλα και πάει σε μια κάθετη κίνηση. Ο Βάλτο έψαξε τον Πάκερ, πρόλαβε όμως εκεί ο Αντωνίου. Κέρδισε την μπάλα, πέρασε στον Σταθάκη. Αρέστη και πάλι για τον Σταθάκη. Το φάουλ για την Αγία Νάπα εκτέλεσε στα γρήγορα ο Σταθάκης, βρίσκοντας τον Ψιανό. Μάρκου, ο Τάλ με το τάκλιν απόσπασε την κατοχή της μπάλας. Ο Πιντσέλη όπως να φύγει. Βλέπετε και το πανό με την θωριά και την σκέψη στην Άχνα. 40 χρόνια προσφυγιάς. Είναι αυτό που μας έλεγε νωρίτερα ο πρόεδρος του Εθνικού, ο κύριος Κίκης Φιλίππου, 28 Αυγούστου. Οι εισβολείς κατέλαβαν και την Άχνα. Πιντσέλη για τον Ατάντα, αυτός στον Μπεσέρα. Έβερτον Μπεσέρα κρατάει την μπάλα, το πλάγιο, καθώς η μπάλα πέρασε την πλάγια γραμμή. Έχουμε συμπληρώσει το πρώτο 5 λεπτό. Πάμε κάτω στον Ανδρέα τον Παυλίδη. Έλα Ανδρέα, έχεις αλλιεύσει κάτι από τους δύο πάγκους? Αυτό που φαίνεται να βγαίνει είναι ηρεμία από τον πάγκο του Εθνικού Αχνασπανίκο. Ζητάνε να κρατήσουν μπάλα, ενώ ο κύριος Ανδρονίκου ζητάει να πιέσουν πιο ψηλά για να εκβιάσουν το λάθος από πλευράς Εθνικού Άχνας. Ο Σταθάκης για τον Ποτσί, αυτός και πάλι για τον Σταθάκη πάει να γίνει το λάθος. Προλαβαίνει ο Μαρκόφσκι και απομακρύνει την μπάλα. Ο Στόλερ με τον Πιντσέλη κέρδισαν. Τώρα για τον Μπεσέρα ανεβαίνει ο Βραζιλιάνος. Έβερτον Μπεσέρα. Δέχθηκε την πίεση εκεί από τον Μάρκου, έχασε την κατοχή της μπάλας. Τώρα είναι ο Πότσι, ο Μπεσέρα έβαλε την κόντρα, δυνατά και ο Πιντσέλη. Το πλάγιο είναι για ποιον? Για την Αγία Νάπα. Εδώ διαμαρτυρήθηκε ο Εθνικός ότι έγινε φάουλ στον Μπεσέρα. Εδώ το τάκλιν από τον Μπεσέρα και στη συνέχεια η δυναμική παρέμβαση εκεί του Πιντσέλη έστειλε την μπάλα σε πλάγιο, με την Αγία Νάπα να διαμαρτύρεται ότι έγινε φάουλ στον Μάρκου. Ο Αθανασίου που απομάκρυνε. Πιντσέλη. Αρέστη κερδίζει για λογαριασμό της Αγίας Νάπας. Βγαίνει όμως εκεί πρώτος ο Ντόπερ και κέρδισε. Ο Ντεμέλο και πάλι για τον Ντόπερ και πάλι για τον Ντεμέλο.
Έψαξε και πάλι τον Ντόπερ, πρόλαβε όμως εκεί ο Σταθάκης να κερδίσει την μπάλα και να την περάσει τώρα στον Αρέστη. Και πάλι για τον Σταθάκη, αυτός ψάχνει τον Μάρτσεφ. Ο Τάλ δυνατά πάνω στην μπάλα, θα την κερδίσει και θα την απομακρύνει, βρίσκοντας και τον Στόλερ. Ο Ντόπερ πρόλαβε, υπάρχει φάουλ εκεί πάνω στον Ντόπερ. Ντόπερ ο οποίος μένει στο έδαφος. Ξανά η προσπάθεια από τον Αρέστη και το φάουλ που έγινε από τον Αρέστη στον Ντόπερ πήγε πολύ δυνατά. Ο Αρέστη βλέπει και την κίτρινη κάρτα για το δυνατό μαρκάρισμα πάνω στον Ντόπερ, τον Αυστριακό. Εσείς δεν το βλέπετε, αλλά ο Απόστολος Μακρύδης δίνει οδηγίες στον Πάκερ, έτσι ώστε να κυκλοφορήσει ακόμη καλύτερα η μπάλα και να τροφοδοτηθούν οι δύο επιθετικοί. Εδώ ο Αρέστη, ο οποίος δέχτηκε την κίτρινη κάρτα νωρίτερα για το μαρκάρισμα πάνω στον Ντόπερ, ο οποίος σηκώθηκε με τον Τάλ να στέλνει την μπάλα στον Πιντσέλη. Τώρα για τον Ατάντα, από εκεί στον Μπεσέρα. Βάλτο που έχει περάσει στα πλάγια. Ο Πάκερ έχει μαζί με τον Χατσιβασίλη πάει στην κορυφή. Τώρα είναι ο Πάκερ. Ο Αυστριακός ψάχνει τον Χατσιβασίλη σε μια εξαιρετική παλιά, όμως ο Αθανασίου βγήκε και μάζεψε. Ο Ανδρέας ο Παυλίδης ζητάει το λόγο. Έλα, Ανδρέα. Ο Απόστολος Μακρύδης ζήτησε από τον Πάκερ, όταν ο Εθνικός δεν κρατάει την μπάλα, να πιέζει τους δύο κεντρικούς αμυντικούς της Αγίας Νάπας. Ο Ρόχας στο πλάγιο έστειλε την μπάλα στον Μαρκόφσκι και από εκεί στον Αντωνίου. Ψιάνος. Βγήκε από τα μαρκαρίσματα ο Αρέστη και πήρε μπάλα, κάνει κίνηση ο Μάρτσεφ. Ο Αρέστη έψαξε τον Χάπερ, βγήκε, μάζεψε όμως χωρίς προβλήματα ο Κουντούλ και άφησε για τον Έβερτον Μπεσέρα στο συμπατριώτη του τον Εντουάρτο Πιντσέλη. Ο Στόλερ, ο Βάλτο, κέρδισε ο Μάρκου, ο Πότσι, ο Ιταλός τώρα για τον Σταθάκη. Ψάχνει τον Μάρτσεφ, κάνει κίνηση ο Χάπερ, παίρνει μπάλα στην περιοχή. Κοντρόλαρε την μπάλα όμως με το χέρι. Αυτό υπέδειξε ο κύριος Χριστοδούλου, σφυρίζοντας την παράβαση. Ξανά η φάση με την κεφαλιά πάσα του Μάρτσεφ. Με το χέρι, με το δεξί χέρι κοντρόλαρε την μπάλα ο Καναδός, ο Χάπερ. Ο Ατάντα σήκωσε το χέρι και ο κύριος Χριστοδούλου σφύριξε αμέσως το φάουλ, την παράβαση. Ο Κουντούλ πλασαριστά στον Γκόραν Τάλ. Οι συμπατριώτες από την Σενεγάλη. Ο Ντεμέλο την πρώτη κεφαλιά, απομάκρυνε ο Σταθάκης. Ο Αρέστη ψάχνει τον Μάρκου που είναι ταχύτατος. Ο Μάρκου που πάει να περάσει στην περιοχή. Υπάρχει πέσιμο εκεί. Ο Μάρκου μένει στο έδαφος. Διαμαρτύρονται οι της Αγίας Νάπας. Ατάντα στον Μπεσέρα και από εκεί στον Χατσιβασίλη. Αυτός για τον Βάλτο. Υπάρχει φάουλ από τον Ρόχας μπροστά από τον πάγκο της Αγίας Νάπας. Εδώ η προηγούμενη φάση με τον Μάρκου. Να ξαναδούμε εδώ. Ναι, υπάρχει φάουλ, αλλά είναι έξω από την περιοχή. Εδώ θα φανεί καλύτερα. Εδώ γίνεται το φάουλ. Είναι περίπου μισό μέτρο έξω από την περιοχή. Ο Μπεσέρα, θα έπρεπε ο κύριος Χριστοδούλου εδώ να υποδείξει το φάουλ. Πάκερ. Τώρα για τον Στόλερ. Ντόπερ, Ντεμέλο, Πιντσέλη. Τώρα για τον Μπεσέρα. Μπεσέρα ψάχνει χώρο για την σέντρα. Ο Βάλτο και πάλι για τον Μπεσέρα. Απομάκρυνε ο Ρόχας. Ο Ατάντα κατέβασε για τον Πιντσέλη. Έστειλε την μπάλα στον Τάλ. Παρακινδυνευμένο. Ο Τάλ όμως πρόλαβε και έστειλε την μπάλα στον Ντόπερ.
Αλλαγή παιχνιδιού ψάχνοντας τον Χατζηβασίλη. Τον βρήκε με παλιά 40 μέτρων ο Ρόχας. Απομάκρυνε ο Μάρκου. Πολύ δυνατό μαρκάρισμα εδώ από τον Μπεσέρα. Μάρκου κρατάει την μπάλα. Θα την στείλει στον Ποτσί. Ο Χάπερ δεν βρήκε την μπάλα. Ο Στόλερ για τον Μπεσέρα. Με την πρώτη διακοπή θα πάμε κάτω στον αγωνιστικό χώρο. Στον Αντρέα τον Παυλίδη. Έλα Αντρέα, τώρα σε ακούμε. Με τον αριθμό 8 από πλευράς Αγίας Νάβας θα αποχωρήσει ο Αρέστη. Με τον αριθμό 9 ο Γιώργος Κολοκούδιας θα περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Πανίκο. Κολοκούδιας, ο οποίος είχε πρόβλημα τραυματισμού και ήταν αμφίβολος, το ξεπέρασε για να είναι έστω και στον πάγκο και να τον χρησιμοποιεί για κάποιο διάστημα ο Νίκος Ανδρονίκου. Πιντσέλη τώρα για τον Μπεσέρα. Γυρίζει και πάλι στον Εντουάρτο Πιντσέλη. Πάκερ. Πάκερ για τον Βάλτο. Πιντσέλη. Γύρισε στον Γκοραντάλ. Αυτό στον Ατάντα. Ο εθνικός που έχει την κατοχή της μπάλας. Τώρα για τον Πιντσέλη. Περιμένει να κάνει κάποιος συμπαίκτης του κίνηση. Δεν γίνεται και αναγκάζεται να επιστρέψει στον Τάλ και από εκεί στον Ατάντα. Πάκερ. Ζητάει από την άλλη πλευρά ο Ντεμέλο. Να δούμε τον Χατζηβασίλη. Πρόλαβε ο Μαρκόφσκι να απομακρύνει. Ντόπερ. Μονομαχία εκεί με τον Μάρτσεφ. Ντόπερ, Μάρτσεφ, Ψιάνος, Σταθάκης, Μάρτσεφ και πάλι για τον Ψιάνο. Έψαξε τον Χάπερ. Απομακρύνει ο Στόλερ την μπάλα. Αντωνίου. Ο Σταθάκης, αυτός που κέρδισε. Ο Βάλτο για τον Πιντσέλη και τώρα για τον Μπεσέρα. Μπεσέρα και πάλι για τον Βάλτο. Έχει μπει πολύ βραζιλιάνικη ποιότητα στην ομάδα του Εθνικού Άχνας. Ατάντα στον Πιντσέλη, δεν έκανε το κοντρόλ. Πρόλαβε όμως ο Μπεσέρα την μπάλα πριν περάσει πλάγια. Γκοραντάλ. Ο Αρέστη πίεσε ψηλά. Ο Στόλερ έχασε την μπάλα από τον Χάπερ. Τώρα για τον Αρέστη κάνει κίνηση ο Μάρκου. Κάθετα για τον Μάρτσεφ. Πρόλαβε την τελευταία στιγμή ο Γκοραντάλ. Για τον Στόλερ και τώρα για τον Πάκερ, ο εθνικός που πάει σε μια αντεπίθεση. Ο Πάκερ ψάχνει τον Ντεμέλο. Ο Ψιάνος αυτός που απομάκρυνε σε πλάγιο και τώρα νομίζω είναι η ώρα για την αλλαγή. Με τον Κολοκούδια να περνάει στον αγωνιστικό χώρο στην θέση του Αρέστη. Ο παίκτης ο οποίος Αρέστη κιτρινίστηκε νωρίτερα. Θέλει ασφαλώς κάτι να αλλάξει στην ομάδα του, στο σύστημά του Νίκος ο Ανδρονίκου, κάνοντας την ομάδα ίσως λίγο πιο επιθετική. Ο Μάρτσεφ θα βρεθεί στην δεξιά πλευρά. Εδώ είναι ο Ανδρονίκου που τα λέει με τους παίκτες του αλλά και με τους συνεργάτες του. Ο Στόλερ, ο Μάρτσεφ αλλάζει πλευρά, ο Κολοκούδιας πάει αριστερά και ο Χάπερ παραμένει στην κορυφή. Δεν αλλάζει τίποτα στο σύστημα, 4-5-1. Βάλτο, κάνει κίνηση ο Μπεσέρα, Βάλτο συγκλίνει, έχει χώρο για το σούτ, το επιχειρεί. Ο Αθανασίου στην κλειστή γωνία απομάκρυνε και ο Μαρκόφσκι κάλυψε την μπάλα. Ο Βάλτο έχει αυτά τα τις ξαφνικές αλλαγές. Κοιτάξτε πόσο εύκολα άλλαξε κατεύθυνση, επιχείρησε το σούτ στην κλειστή γωνία. Ο Αθανασίου έπεσε και απομάκρυνε. Στόλερ για τον Χατζηβασίλη, πάει να ξεφύγει από τον Ρόχας. Χατζηβασίλης μένει όρθιος. Ρόχας, το πλάγιο είναι για την Αγία Νάπα. Με τον Ρόχας προσπαθεί να εκτελέσει στα γρήγορα και τώρα να επιστρέφει την μπάλα στον Μαρκόφσκι. Από εκεί στον Αντωνίου. Σταθάκης έκανε το λάθος, ο Ντεμέλο κέρδισε και ανεβαίνει ο Βραζιλιάνος που είναι πολύ γρήγορος. Ντεμέλο περνάει στην περιοχή, κάνει και το γύρισμα. Δεν μπόρεσε όμως εκεί ο Βάλτο. Ο Σταθάκης θα κόψει, θα κερδίσει και την μπάλα αλλά και το φάουλ από τον Εντουάρτο Πιντσέλη.
Βάλ το πάει να ηρεμήσει λίγο την κατάσταση, γιατί πήγε εκεί να υπάρξουν κάποια νεύρα. Ξανά προσπάθεια από τον Σταθάκη να ξεφύγει από τον Πιντσέλη. Έγινε το φάουλ. Συμπληρωμένη 1 ώρα παιχνιδιού και κάτι στο δασάκι της Άχνας. Ο Εθνικός εξακολουθεί να προηγείται 2-1 με τα γκολ του Βάλτο και του Ντεμέλο. Από το πρώτο ημίχρονο είχε ισοφαρίσει ο Αντωνίου για την Αγία Νάπα. Ο Αθανασίου έστειλε την μπάλα τώρα στον σκόρερ της Αγίας Νάπας, τον Αντωνίου. Από εκεί στον Ποτσί. Ο Ιταλός ψάχνει με μεγάλη μπαλιά τον Ψιάνο. Το πλάγιο για την Αγία Νάπα από την παρέμβαση του Ντόπερ. Ο Ψιάνος για τον Κολοκούδια και πάλι για τον Ψιάνο που συγκλίνει. Έχει χώρο για το σουτ, το επιχειρεί. Αλλά όμως μακριά από την εστία του Κουντούλ, χωρίς να τον ανησυχήσει. Εδώ ο Ψιάνος, ο οποίος έκανε το σουτ, η μπάλα όμως κατέληξε μακριά από την εστία του Κουντούλ. Απόστολος Μακρύδης και λίγο πιο κάτω ο κύριος Δημήτρης Ζωγράφος. Ετοιμάζουν αλλαγή οι του Εθνικού Άχνας. Μάλλον θα βάλει επιθετικό ο κύριος Μακρύδης. Μπεσέρα, Σταθάκης απομάκρυνε. Ο Στόλερ προσπάθησε να κρατήσει την μπάλα. Ο Κολοκούδιας τώρα για τον Σταθάκη. Αυτός για τον Ψιάνο. Το πλάγιο για την ομάδα του Εθνικού. Ο Στόλερ ψάχνει να βρει τον Χατζιβασίλη. Ο Ρόχας θα παραχωρήσει το πλάγιο, όπως με ενημέρωσε ο Ανδρέας ο Παυλίδης. Ο Χατζιβασίλης είναι αυτός ο οποίος θα περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου. Ο Γιαγκουδάκης αυτός που θα βρεθεί σε λίγο εντός των 4 γραμμών. Πάκερ για τον Πιντσέλη. Περιμένει ο Ντεμέλος, αυτόν πάει η μπάλα. Ντόπερ, ο Πιντσέλη. Τώρα για τον Ατάντα, πιέζει ο Χάπερ. Η μπάλα έφτασε στον Βάλτο, αυτός έψαξε τον Ντεμέλο. Καλύπτει ο Ψιάνος έξυπνα. Δεν πέρασε η πάσα. Ο Αθανασίου τροφοδοτεί αμέσως τον Ψιάνο. Και αυτός τον Κολοκούδια, ο Ντόπερ τον πίεσε, του έκανε το φάουλ, γκρεμίζοντας τον στον αγωνιστικό χώρο. Ο Ατάντα και ο Γκοραντάλ απομακρύνουν. Χατζιβασίλης το κοντρόλ, περιμένει κίνηση από συμπαίκτη του, κρατάει την μπάλα. Ο Πάκερ για τον Στόλερ και από εκεί στον Μπεσέρα. Χατζιβασίλης, Στόλερ, Μπεσέρα. Αυτό που σας λέγαμε νωρίτερα, έχει και κυκλοφορία αλλά και ηρεμία στο παιχνίδι της η ομάδα του Εθνικού. Ο Πιντσέλη για τον Ντεμέλο. Έχασε την ισορροπία του, φάουλ, όμως υπέδειξε ο κύριος Χριστοδούλου. Ο Ψιάνος διαφωνεί και διαμαρτύρεται. Εδώ ο Ντεμέλο κοντρολάρει την μπάλα με τα χέρια ψηλά. Τον έχει σπρώξει ο Ψιάνος και γι' αυτό υπέδειξε το φάουλ ο κύριος Χριστοδούλου. Κολοκούδιας που έχει επιστρέψει και αυτός για να βοηθήσει. Εντουάρτο Πιντσέλη πίσω από την μπάλα για την εκτέλεση και αυτής της στημένης μπάλας. Μέχρι να δέσει το κορδόνι του όμως. Εντουάρτο Πιντσέλη, λίγα μέτρα φόρα. Στο πρώτο δοκάρι απομάκρυνε ο Κολοκούδιας, δεν ήταν καλά εκτελεσμένο. Ο Στόλερ μάζεψε την απομάκρυνση, ψάχνει τον Χατζιβασίλη.
ο Ρόχας, αυτός που θα περάσει την μπάλα σε πλάγιο. Ο Κολομβιανός. Δεν θα κάνει αλλαγή ο κύριος Μακρύδης. Κρατάει για λίγο ακόμη τον Ραφαήλ Γιαγκουδάκη στον πάγκο. Ο Πιντσέλη, αυτός ο οποίος θα πάρει λίγα μέτρα φόρα για την εκτέλεση του πλαγίου. Λίγα μέτρα φόρα, εκτελεί δυνατά στην περιοχή. Ο Ατάντα, να δούμε τον Ντεμέλο που προσπαθεί να ελευθερωθεί, κρατάει την μπάλα. Ο Ατάντα έψαξε εξαιρετικά και βρήκε τον Χατζιβασίλη. Κόρνερ η μπάλα από την παρέμβαση του Ψιάνου. Ο Βάλτο ήτανε, ο οποίος προσπάθησε περισσότερο να κερδίσει πέναλτι και όχι να πλασάρει. Από την κάθετη παλιά του Ντεμέλο, εδώ ξανά στην πλάτη του Ψιάνου, εδώ για να φέρει την μπάλα στο αριστερό για να επιχειρήσει το σούτ το Βάλτο. Το κόρνερ με τον Πιντσέλη. Καλοτραβηγμένο, απομάκρυνε ο Αθανασίου. Ο Χάπερ, το σούτ που έγινε από τον Στόλερ, κόντρα ρε μπάλα και κατέληξε και πάλι κόρνερ. Η κόντρα πάνω στον Αντωνίου. Ούτε και τώρα θα γίνει η αλλαγή. Ο κύριος Χριστοδούλου κάποιον καλεί κοντά του, τον Σταθάκη. Παρατηρήσεις σε Γκοραντάλ και Σταθάκη. Εντουάρτο Πιντσέλη και πάλι εκτελεί το κόρνερ. Απομάκρυνε ο Μάρκους στο πρώτο δοκάρι. Ντεμέλο επαναφέρει την μπάλα. Αντωνίου. Ο Πάκερ κρατάει και επιστρέφει στον στον Κουντούλ. Ο Ρόχας. Ο Βάλτο. Έκανε κίνηση ο Τάλ σαν εξτρέμ. Προτίμησε τον Μπεσέρα. Πάκερ. Κάνει κίνηση ο Πιντσέλη. Χατζιβασίλης. Τώρα για τον Μπεσέρα. Ο Πιντσέλη που παίρνει θέση στην περιοχή. Μπεσέρα. Χατζιβασίλης. Πάκερ. Στον Ντεμέλο με τον Ντόπερ να του δίνει στήριγμα. Η σέντρα είναι καλή. Ο Αθανασίου όμως μάζεψε την μπάλα εύκολα. Και από εκεί στον Ρόχας. Παλιά μεγάλη για τον Μάρτσεφ. Ο Στόλερ. Μπεσέρα, Πάκερ και πάλι για τον Μπεσέρα. Ο Πάκερ που δίνει απίστευτη ηρεμία στο παιχνίδι του Εθνικού. Πιντσέλη, Μπεσέρα. Ο Μάρτσεφ τον πίεσε, κέρδισε το φάουλ ο Μπεσέρα. Λοιπόν, σε ακούμε, Ανδρέα. Θα φύγει από το παιχνίδι Πανίκο Χατζιβασίλης, θα περάσει με τον αριθμό 7 ο Ραφαήλ Γιαγκουδάκης. Τώρα θα γίνει η αλλαγή, έτσι. Έτσι ακριβώς από πλευράς Εθνικού περίμεναν λίγο να περάσουν τα στημένα και αυτή την ώρα ο Ραφαήλ Γιαγκουδάκης θα περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Ο Στόλερ που φαίνεται να αντιμετωπίζει ένα μικρό πρόβλημα στην γάμπα του αριστερού του ποδιού. Χατζιβασίλης, ο οποίος σιγά σιγά κατευθύνεται προς τον πάγκο. Έχουμε μπει στα τελευταία 20 λεπτά του αγώνα. Ο Βασίλης, ο οποίος καταχειροκροτείται. Ο Πάκερ είναι έτοιμος πίσω από την μπάλα για την εκτέλεση του φάουλ. Μετά Λατάντα, Βάλτο, Πιντσέλη να έχουν προωθηθεί και τον Μπεσέρα. Ο Πάκερ εκτελεί το φάουλ, όχι ιδιαίτερα καλά όμως, απομάκρυνε εύκολα ο Πότσι. Η μπάλα που περνάει και από τον Ατάντα, δεν μπόρεσε όμως ο Βάλτο. Ο Αθανασίου στον Ψιάνο.
Κολοκούδιας αναγκάζεται να γυρίσει στον Ψιάνο την μπάλα. Και πάλι για τον Κολοκούδια έκοψε ο Ντόπερ. Χάπερ. Τρέχει ο Πότσι, δεν προλαβαίνει όμως. Το πλάγιο είναι για τον Εθνικό. Με τον Ντόπερ να στέλνει την μπάλα στον Τάλ. Και αυτό στον Ατάντα. Πιντσέλη. Μπεσέρα για τον Γιαγκουδάκη. Το όνομα ασφαλώς λέει πάρα πολλά. Γιος της πολύ μεγάλης μορφής που έπαιξε με την φανέλα του Απόλλωνα, του Γιαννάκη του Γιαγκουδάκη. Αντωνίου έκανε λάθος. Αυτός που κέρδισε είναι ο Πιντσέλη. Επιστρέφει στον Κουντούλ. Και ξαναπαίρνει την μπάλα ο Εντουάρτο Πιντσέλη. Στόλερ για τον Ατάντα. Μπεσέρα. Ατάντα τώρα για τον Πιντσέλη. Ατάντα για τον Στόλερ. Ανεβαίνει για να πιέσει ψηλά τώρα η Αγία Νάπα για να γίνει το λάθος. Ο Τάλ για τον Γιαγκουδάκη. Κράτησε την μπάλα ο Γιαγκουδάκης. Βρήκε τον Ντεμέλο σε θέση offside, υποδεικνύεται από τον βοηθό, από τον κύριο Ανδρέου. Εδώ είναι ο Ντεμέλο. Offside που εκτελέστηκε στα γρήγορα από με τον Σταθάκη. Να κάνει μια διαγώνια μπαλιά. Μπάλα πέρασε πλάγι όμως. Με τον Μπεσέρα. Να εκτελεί για τον Πιντσέλη που πέρασε εξαιρετικά. Βάλτο, Πιντσέλη, τώρα για τον Τάλ. Και από εκεί η μπάλα στον Ντόπερ. Για τον Πάκερ που έχει βγει στα πλάγια. Ντόπερ. Το πλάγιο για την Αγία Νάπα. Εκτέλεσε στα γρήγορα ο Ψιάνος. Ντόπερ απομάκρυνε. Μαρκόφσκι, Σταθάκης και πάλι για τον Μαρκόφσκι. Μάρκου. Μαρκόφσκι για τον Πότσι. Και πάλι για τον Σκοπιανό. Τον Μαρκόφσκι. Σε λίγο θα μπούμε στο τελευταίο τέταρτο. Συν η χρόνη των καθυστερήσεων. Αντωνίου, ο σκόρερ, απομακρύνει όπως την μπάλα. Προσπάθησε να περάσει ο Γιαγκουδάκης, κόπηκε από τον Ρόχας. Πιντσέλη και πάλι για τον Γιαγκουδάκη. Έκανε το κοντρόλ. Υπάρχει φάουλ εκεί από τον Μαρκόφσκι πάνω στον Ραφαήλ Γιαγκουδάκη. Πάμε κάτω στον αγωνιστικό χώρο. Έχει αλλαγή Αγία Νάπα, σε ακούμε. Με τον αριθμό 10 Πανίκο θα βγει από τον αγωνιστικό χώρο ο Χάπερ. Με τον αριθμό 7 ο Μάρκος Ντοσάντος θα περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Μάλλον ο Κολοκούτιας θα πάει στην κορυφή της επίθεσης από ό,τι έχει δώσει οδηγίες ο Νίκος Ανδρονίκου. Ξαναβλέπουμε την φάση. Καμία αμφιβολία για το ότι υπάρχει φάουλ. Ο Ντοσάντος ήταν και είναι μάλλον το τελευταίο μεταγραφικό απόκτημα της Αγίας Νάπας, παίχτης ο οποίος αποκτήθηκε από την Καλονή. Ομάδα που η φυσική της έδρα είναι στην Μυτιλήνη. Αρκετό όμως χρονικό διάστημα στην πρώτη της παρουσία, στην πρώτη κατηγορία. Το ξόδεψε στην Αθήνα και στο Ολυμπιακό στάδιο. Εκείνη ήταν η έδρα της. Ο Στόλερ με τον Ντόπερ για την εκτέλεση αυτού του φάουλ. Ο Στόλερ για τον Ντόπερ που προσποιήθηκε, έκανε το σουτ. Ο Αθανασίου σε θέση offside. Δεν μετράει εδώ. Δεν υπάρχει τέρμα. Σε θέση offside υποδείχθηκε ποδοσφαιριστής του Εθνικού Άχνας. Ο Μπεσέρα, αυτός που απομάκρυνε το πλάγιο για την Αγία Νάπα με τον Ντοσάντος στον Ρόχας. Εδώ το offside υποδεικνύεται ο Ατάντα, αυτός ο οποίος
δυσκόλεψε εκεί το οπτικό πεδίο του Αθανασίου, γι' αυτό και ο κύριος Ανδρέου σωστά υπέδειξε το offside. Σταθάκης για τον Μαρκόφσκι. Σταθάκης, κάνει κίνηση ο Ψιάνος. Ντεμέλο έβαλε την κόντρα, ο Ψιάνος την πρόλαβε την μπάλα, την επέστρεψε στον Ποτσί. Η σέντρα στην περιοχή, ο Κουντούλ εκεί είναι κυρίαρχος, μαζεύει την μπάλα και τροφοδοτεί. Πήγε γρήγορα να τροφοδοτήσει τον Γιαγκουδάκη, τώρα τον τροφοδότησε, επέστρεψε την μπάλα στον Μπεσέρα. 59-41, είναι λίγο πολύ η κατοχή που είχαμε σε αυτό το στάδιο και στο πρώτο ημίχρονο. Βάλτο με τον Ρόχας να είναι μπροστά του. Βάλτο κάνει κίνηση ο Μπεσέρα για να του δώσει στήριγμα. Ο Ρόχας έκοψε και τώρα ο Μάρκου για την Αγία Νάπα. Ο Πάκερ στο τάκλιν. Ο Μάρκου που κερδίζει το φάουλ. Με τον Μαρκόφσκι να είναι έτοιμος για να το εκτελέσει. Ξαναείδαμε την φάση στην οποία ο κύριος Χριστοδούλη υπέδειξε το φάουλ. Ντοσάντος με τον Μπεσέρα να κόβει. Πάκερ. Βάλτο. Πάκερ. Και πάλι Βάλτο. Και τώρα Πιντσέλι. Ο εθνικός ο οποίος έχει φέρει το παιχνίδι στα μέτρα του, αλλά εξακολουθεί να παραμένει στο εύθραυστο 2-1 το σκορ. Δεν έχει καταφέρει να πετύχει ένα τρίτο γκολ για να κάνει τη ζωή του πιο εύκολη. Ο Μπεσέρα έκανε λάθος. Μάρκου. Ντος Σάντος κρατάει την μπάλα για τον Ρόχας. Τώρα στον Αθανασίου. Αυτό στον Αντωνίου. Και από εκεί στον Ιταλό, τον Πότσι. Ζητάει ο Κολοκούδιας, έκοψε ο Στόλερ, Πιντσέλι. Τώρα για τον Γιαγκουδάκη, θέλει στήριγμα. Για τον Βάλτο δεν συνεννοήθηκαν σωστά. Κέρδισαν και πάλι της Αγίας Νάπας. Μάρκου πάει να ξεφύγει. Γιαγκουδάκης κέρδισε, Στόλερ. Τώρα στον Πιντσέλι. Βάλτο, Πάκερ. Θέλει να ροκανίσει χρόνο ο εθνικός, αλλά έχει ξεκινήσει από πολύ νωρίς να θέλει να το κάνει αυτό το πράγμα. Ο Στόλερ για τον Πάκερ. Από εκεί στον Βάλτο κάνει κίνηση ο Μπεσέρα. Τον είδε, του πέρασε την μπάλα. Έτοιμος για τη σέντρα ο Μπεσέρα, θα την επιχειρήσει. Ο Αντωνίου θα απομακρύνει. Ο Ρόχας όπως θα διώξει. Μάρκου τώρα για τον Σταθάκη. Και πάλι για τον Μάρκου θα κερδίσει ο Στόλερ. Στόλερ κράτησε, φάουλ από τον Σταθάκη. Θα δει και την κίτρινη κάρτα. Σε ακούμε, Ανδρέα, για την αλλαγή της Αγίας Νάπας. Τρίτη και τελευταία αλλαγή από πλευράς Αγίας Νάπας. Πανίκο θα φύγει εκτός αγωνιστικού χώρου με τον αριθμό 30 ο Μάρκου. Με τον αριθμό 27 ο Πέτρος Μέσιος θα περάσει στο παιχνίδι. Εδώ ξανά και πάλι φάουλ από τον Σταθάκη στον Στόλερ. Η αλλαγή στον αγωνιστικό χώρο, ο Μέσος, ο Πογιατσής. Έλα Ανδρέα, σε ακούμε. Ο Μέλο Πανίκο με τον αριθμό 8 θα φύγει από το παιχνίδι, με τον αριθμό 10 ο Χρήστος Πογιατσής στον αγωνιστικό χώρο. Ο Μέλο, ο οποίος έχει πέσει και στο έδαφος, έχει κουραστεί ασφαλώς. Ο Μέλος σιγά σιγά τώρα κατευθύνεται για να γίνει η αλλαγή. Ο Ντεμέλο, ο παίκτης ο οποίος σκόραρε το δεύτερο γκολ, ενώ έχουμε μπει στο τελευταίο δεκάλεπτο, παίκτης ο οποίος μέχρι στιγμής δίνει το προβάδισμα στην ομάδα της Άχνας. Στη θέση του Ίψον παίρνει ο Πογιατσής. Το φάουλ για τον εθνικό με τον Πιντσέλι. Ο Πάκερ τώρα από ό,τι βλέπω έχει πάει στο δεξί φτερό και παίζει σε έναν ρόλο που αγωνιζόταν ο Πάκερ, ο Πογιατσής. Ο Πιντσέλι για τον Στόλερ. Τώρα για τον Πιντσέλι και πάλι. Ο Πογιατσής στην πρώτη του επαφή με την μπάλα.
ο 36χρονος Πογιατζής πλέον στον Βάλτο, αυτός για τον Μπεσέρα. Πιντσέλη, ο Στόλερ στον Ατάντα και πάλι στον Στόλερ. Πιντσέλη έψαξε τον Βάλτο, τον Γιαγκουδάκη, δεν έκανε καλό κοντρόλ. Εδώ είναι ο Ραφαήλ Γιαγκουδάκης. Αντρέα Παυλίδη, τι θέλει ο Απόστολος Μακρύδης από τους ποδοσφαιριστές του, γιατί τον ακούμε να φωνάζει. Ο Απόστολος Μακρύδης, Πανίκο, ζητάει από τους ποδοσφαιριστές του να παίξουν πολύ πιο γρήγορα την πρώτη πάσα και να προσπαθήσουν να σκοράρουν περισσότερα γκολ. Υπήρξε φάουλ, το άφησε όμως ο κύριος Χριστοδούλου. Για να δούμε τον Ντόπερ, από πολύ μακριά επιχειρεί ένα σουτ. Η μπάλα μακριά από την εστία του Αθανασίου. Όσον αφορά τον Νίκο τον Ανδρονίκου, Αντρέα. Ο ίδιος ο Νίκος ο Ανδρονίκου, Πανίκο, ζητάει από τους ποδοσφαιριστές του να πιέσουν πιο ψηλά. Συνεχώς τους ζητάει να ανέβουν πιο ψηλά για να μπορέσουν να δημιουργήσουν κινδύνους στην εστία του Κουντούλ, κάτι το οποίο δεν έχουν πράξει στο δεύτερο μέρος. Είδαμε και ένα πολύ όμορφο πλάνο με τους δύο προπονητές να δίνουν οδηγίες. Να δούμε τον Βάλτο από την πάσα του Πάκερ. Το σουτ, την μπάλα έξω. Πολύ καλή φάση για τον Εθνικό, με τον Βάλτο να τελειώνει την φάση, στέλνοντας όμως την μπάλα έξω. Γιαγκουδάκης για τον Πογιατσί και πάλι για τον Γιαγκουδάκη. Πάνε να παίξουν το 1-2, το σούτ από τον Γιαγκουδάκη. Η μπάλα δίπλα από το δοκάρι του Αθανασίου. Μέσα σε μερικά δευτερόλεπτα ο Εθνικός απείλησε δύο φορές. Εδώ είναι η πρώτη, με τον Βάλτο να επιχειρεί το σούτ και την μπάλα να εξωστρακίζεται στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Και εδώ και πάλι ο Ραφαήλ Γιαγκουδάκης να μην μπορεί να βρει στόχο. Μπεσέρα μέσος, κέρδισε την μπάλα με αυτοπεποίθηση, έστειλε την μπάλα τώρα στον Ψιάνο. Καθόλου καλή όμως η πάσα του. Το πλάγιο για τον Εθνικό με τον Ντόπερ. Να είναι έτοιμος για την εκτέλεσή του. Βάλτο. Ο Στόλερ έστειλε την μπάλα στον Ατάντα και από εκεί στον Πιντσέλη. Παλιά για τον Γιαγκουδάκη, με τον Ρόχας να είναι μπροστά του. Γιαγκουδάκης, κάνει κίνηση ο Πογιατσής. Ο Πογιατσής επιχειρεί χαμηλά την σέντρα, καθόλου καλή. Στην εξωτερική πλευρά των δικτύων και αυτή. Εδώ ο Χρήστος ο Πογιατσής. Κολοκούδιας κέρδισε εύκολα ο Εθνικός, θα χάσει στη συνέχεια. Ο Στόλερ τώρα για τον Πάκερ και πάλι για τον Στόλερ. Πιντσέλη, ο Γιατσής, περιμένει ο Γιαγκουδάκης από τα άκρα, προτίμησε την πάσα στον Μπεσέρα. Γιαγκουδάκης, Πιντσέλη, ο Γιατσής, Μπεσέρα, κάνει κίνηση ο Γιατσής, ο Μπεσέρα κρατάει. Βγήκε από τα μαρκαρίσματα ο Βάλτο, προτίμησε τον Πιντσέλη, Στόλερ. Έχουμε μπει στο τελευταίο πεντάλεπτο. Ατάντα και πάλι για τον Στόλερ. Ατάντα για τον Πογιατσί, περιμένει και κάνει κίνηση ο Μπεσέρα και παίρνει την μπάλα. Ο Μπεσέρα θέλει μια καλή σέντρα, δεν την έκανε όμως. Καθόλου καλή η προσπάθεια από τον Μπεσέρα. Έβερτον, Σάντος, Μπεζέρα. Ο Αθανασίου έδωσε συνέχεια με το βολέ. Μπεσέρα κέρδισε την κεφαλιά. Κρατάει και την μπάλα, κάνει κίνηση ο Πάκερ, τον είδε. Ο Ψιάνος όμως διάβασε σωστά τη φάση. Απομάκρυνε με δεύτερη προσπάθεια, έχει κάνει φάουλ ο Πάκερ. Λύνεται ουσιαστικά η πολιορκία της εστίας του
Αθανασίου, ο οποίος δίνει συνέχεια με το βολέ. Ο Ατάντα ψηλά κερδίζει. Πογιατσής. Τώρα για τον Πιντσέλη. Πιντσέλη που ανεβαίνει. Πρόλαβε όμως εκεί ο Μαρκόφσκι να κερδίσει την μπάλα τώρα για τον Μέσο. Κάνει κίνηση ο Ντοσάντος. Η μπάλα θα φτάσει στον Κολοκούδια. Για τον Μάρτσεφ. Εύκολα ο Ντόπερ. Κέρδισε. Μαζί και το φάουλ. Σε ακούμε, Ανδρέα Παυλίδη, ζητά το λόγο. Ο Απόστολος Μακρύδης από τον πάγκο του Εθνικού Άχνας ζητάει έντονα να κρατήσουν μπάλα και να κρατήσουν τους ποδοσφαιριστές της Αγίας Νάπας μακριά από τα καρέ του Κούνα Κουντούλ. Το φάουλ με τον που κέρδισε ο Ντόπερ θα το εκτελέσει ο Τάλ για τον Πογιατσί. Ο Πογιατσής γυρίζει. Ο Ρόχας τώρα που τον βλέπουμε να πηγαίνει center for μαζί με τον Κολοκούδια. Προφανώς ο κύριος Ανδρονίκου θέλει να εκμεταλλευτεί το ύψος του με μεγάλες μπαλιές. Γιαγκουδάκης στον Πιντσέλη, ο Μπεσέρα στον Ατάντα. Αλλαγή παιχνιδιού. Ο Ψιάνος όμως θα κοντρολάρει την μπάλα. Αυτός που κέρδισε είναι ο Γκόραν Τάλ. Ο Μέσος που έχει επιστρέψει στην άμυνα για να γίνει αυτή η αλλαγή και με τον Ρόχας να κινείται στην επίθεση. Ο Ψιάνος κέρδισε την μπάλα. Τώρα για τον Πότσι και από εκεί η μπάλα στον Μάρτσεφ. Μάρτσεφ με τον Γκόραν Τάλ μπροστά. Το Μάρτσεφ κάνει ένα σλάλο. Θα τον κόψει την τελευταία στιγμή ο Στόλερ όμως. Πιντσέλη, Ντόπερ. Πιντσέλη για τον Πογιατσί. Αλλαγή παιχνιδιού βρίσκοντας τον Μπεσέρα. Παρά την πίεση, ο Εθνικός με ηρεμία κυκλοφορεί την μπάλα. Πογιατσής κερδίζει, περιμένει ο Βάλτο. Πογιατσής πάει σε μια καταμέτωπο επίθεση τώρα για τον Βάλτο. Δεν ήταν καλή η πάσα. Θα μπορούσε να τελειώσει μόνος του τη φάση ο Χρήστος ο Πογιατσής. Ο Μέσος τώρα για τον Μάρτσεφ. Πότσι για τον Μάρτσεφ και πάλι για τον Πότσι. Πλέον όλη η Αγία Νάπα έχει ανέβει, δεν έχει να χάσει κάτι. Παλιά μεγάλη από τον Μαρκόφσκι. Ο Ρόχας προσπάθησε για την κεφαλιά, ο Ατάντα απομάκρυνε. Ο Πογιατσής στον Πιντσέλη. Και αντεπίθεση τώρα του Εθνικού με τον Πιντσέλη να κρατάει την μπάλα. Ο Γιαγκουδάκης περιμένει, Πιντσέλη κρατάει, υπάρχει φάουλ από τον Πότσι. Σε ακούμε, Ανδρέα Παυλίδη. Τελευταία αλλαγή από πλευράς Εθνικού Άχνας, ο Αυστριακός ο Πάκερ εκτός αγωνιστικού χώρου, Χριστόφορος Χριστοφή εντός με τον αριθμό 26. Έχει κουραστεί ο Πάκερ, γι' αυτό θα τον αλλάξει. Χριστοφή θα περάσει σε λίγο στον αγωνιστικό χώρο, ο Πάκερ σιγά σιγά. Αλλαγή για την ομάδα μας, τον Πάκερ αντικαθιστά ο Χριστοφή. Καταχειροκροτείται ο Μπράκερ. Πολύ καλή και αυτού η παρουσία στον σημερινό αγώνα. Πιντσέλη για τον Χριστοφή και πάλι για τον Πιντσέλη. Χριστοφή τώρα για τον Μπεζέρα. Πιντσέλη περιμένει από την άλλη πλευρά πλέον 3 λεπτά η χρόνη των καθυστερήσεων. Όπως υποδεικνύει ο τέταρτος. Ο Χριστοφή για τον Πογιατσί και πάλι για τον Χριστοφή. Έτοιμος για την σέντρα. Αφήνει την μπάλα. Κόρνερ για τον Εθνικό. Ζητάει ηρεμία ο Απόστολος Μακρύδης από τους ποδοσφαιριστές του. Ο Πιντσέλη, αυτός ο οποίος θα εκτελέσει το κόρνερ για τον Πογιατσί, με τον Τοσάντος μπροστά του. Πογιατσίς κρατάει, Τοσάντος προσπαθεί να κερδίσει. Υπάρχει φάουλ το οποίο κερδίζει ο Χρήστος ο Πογιατσής με την εμπειρία του. Ροκανίζει χρόνο. Ξανά εδώ λίγο έλειψε να του βγάλει και τη φανέλα.
Πογιατσής και Πιντσέλη πάνω στην μπάλα για την εκτέλεση αυτού του φάουλ. Ο κύριος Χριστοδούλου υποδεικνύει ότι θα πρέπει να πάνε πιο πίσω το τείχος. Πιντσέλη για τον Πογιατσί. Κόρνερ που κερδίζει ο Πογιατσής. Έχουμε διανύσει τα 2 λεπτά σε χρόνους καθυστερήσεων. Μας μένει ακόμη ένα. Τώρα είναι 2 μπάλες μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Ο Πιντσέλη για τον Πογιατσί. Προσπαθεί και πάλι να ροκανίσει χρόνο και να κερδίσει κάτι σε εκείνο το σημείο. Το φάουλ αυτή τη φορά όμως είναι για την Αγία Νάπα. Το έκανε ο Πογιατσής πάνω στον Ντος Σάντος. Φάουλ το οποίο θα εκτελέσει ο Μέσος δυνατά. Ο Ρόχας προσπαθεί για την κεφαλιά, ο Ατάντα απομακρύνει. Ο Πότσι, ψηλά η μπάλα. Στόλερ με τον Κολοκούδια. Έχει κάνει φάουλ ο Κολοκούδια στον Στόλερ στην προσπάθειά του να κερδίσει την κεφαλιά. Από πολύ μακριά κάτι φιλόδοξο Πιντσέλη στα χέρια του Αθανασίου. Ο Μαρκόφσκι στην μεγάλη μπαλιά. Ο Ρόχας θα κερδίσει την κεφαλιά. Ο Κουντούλ όμως θα ελέγξει την μπάλα. Και πολύ πιθανόν όταν η μπάλα θα είναι στον αέρα ο κύριος Χριστοδούλου να σφυρίξει για τελευταία φορά στο παιχνίδι. Και όντως αυτό γίνεται. Το πρώτο τρίποντο για τον Εθνικό Άχνας με το καλημέρα στο πρωτάθλημα. Με τα γκολ του Βάλτο και του Ντεμέλο ο Εθνικός καταφέρνει να πάρει τους 3 βαθμούς της νίκης. Είχε ισοφαρίσει ο Αντωνίου. Πρώτοι 3 βαθμοί στο σακούλι για την, για την προσφυγική ομάδα της Άχνας. Με κατά γενική ομολογία την ομάδα της Άχνας να κάνει μια εξαιρετική εμφάνιση σε όλο το